και εγκεκριμένη για του Γενικό Μητρό Φορέων Κοινωνικής και Αλληλέγγυας Οικονομίας την 28η Μαρτίου του 2018 με αριθμό Γενικού Μητρώου, ενώ μετά την ίδρυσή του λαμβάνει ετησίως για κάθε χρόνο το πιστοποιητικό μέλους από την αρμόδια αρχή του Υπουργείου Εργασίας. Έκτοτε και λόγω της αυξημένης δράσης του σε όλους τους σκοπούς που εμπεριέχονται στο καταστατικό του και σύμφωνα με τις νόμιμες διαδικασίες που απαιτούνται και προβλέπονται, προέβη στην αντικατάσταση δευτερεύοντων ΚΑΔ, εκπαίδευσης και έρευνας διάσωσης σε φυσικές καταστροφές ή στις υπηρεσίες διάσωσης ατόμων στη θάλασσα, στο βουνό, σε φυσικές καταστροφές, τις πυροσβεστικές υπηρεσίες, μια εκπαίδευση, τις υπηρεσίες διάσωσης και ανέλκυσης σε θαλάσσια και αΐδατα. Σας ευχαριστούμε όλους από όλους τους χώρους που συμμετέχετε στο πιστοποιημένο πρόγραμμα εκπαίδευσής μας, που λόγω της πανδημίας λαμβάνει η χώρα με τον τρόπο της εξαποστάσεως διδασκαλίας και απευθύνεται σε εργαζόμενους από όλους τους χώρους κρατικών και ιδιωτικών υπηρεσιών, εκπαιδευτικούς πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας και φοιτητές ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων, σπουδαστές, εθελοντές, πολίτες όλων των ομάδων πληθυσμού, άτομα με αναπηρία, στελέχη σωμάτων ασφαλείας και ενόπλων δυνάμεων, ενεργά και μη. Όλα τα σεμινάρια θα πραγματοποιούνται μέσω live streaming στο YouTube για τη διευκόλυνση όλων των εκπαιδευόμενων και την ορθότητα διεξαγωγής. Απαραίτητη προϋπόθεση της συμπλήρωσης της φόρμας συμμετοχής για τις βεβαιώσεις πιστοποίησης και συμμετοχής. Ευχαριστούμε θερμά τους συμμετέχοντες της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, της Αθλητικής Ομοσπονδίας Νευροπαθών και Μεταμοσχευμένων της Εθνικής Ομοσπονδίας Τυφλών, του Πανελλήνιου Συλλόγου Παραπληγικών, της Εθνικής Αθλητικής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρίες, που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκληση του Ινστιτούτου Διαχείρισης Ανθρωπογενών και Φυσικών Καταστροφών, Πανελλαδικού Δικτύου Πολιτικής Προστασίας και Διαχείρισης Κρίσεων. Με την ευκαιρία, ευχαριστώντας για άλλη μία φορά όλους τους έγκριτους ακαδημαϊκούς, καταξιωμένους εμπειρογνώμονες και επαγγελματίες που στέκονται αρρωγοί στα θέματα επιμόρφωσης, σχεδιασμού και διαχείρισης εκτάκτων αναγκών, συμπληρώνοντας το εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Αναστόπουλο Παναγιώτη, αξιωματικό στρατού Ξηράς, τέος υποδιευθυντή του Κέντρου Επιχειρήσεων Πολιτικής Προστασίας, εκπαιδευτή σχολών αστυνομίας και πολιτικής σχεδίασης εκτάκτης ανάγκης, με μεταπτυχιακό τίτλο στη διαχείριση κρίσεων και διεθνών σχέσεων, εκπαιδευμένος στην US FEMA, Federal Emergency Management Agency. Καλησπέρα σας, κύριε Αναστόπουλε. Καλησπέρα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε? Βεβαίως. Δώστε μου μόνο ένα λεπτάκι. Φαίνεται η παρουσίαση, είμαστε OK? Φαίνεται μια χαρά. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Καλησπέρα και από μένα. Να ξεκινήσω. Πριν όμως θα ήθελα να ευχαριστήσω το Ινστιτούτο για την πρόσκληση, σαφώς, και για την πολύτιμη προσφορά του στην εκπαίδευση στον εθελοντικό και όχι μόνο τομέα. Αλλά να ευχαριστήσω και όλους εσάς που θα έχετε την υπομονή να με ακούσετε σήμερα και όσοι το βρείτε ενδιαφέρον και την Τετάρτη. Η πρώτη περίοδος του σεμιναρίου ίσως να φανεί βαρετή σε μερικούς, όμως η πολυπληθής παρουσία σας προϋποθέτει από μεριά μας να δώσουμε μια ευρεία γκάμα πολυεπίπεδων πληροφοριών. Την Τετάρτη το σεμινάριο θα είναι ακόμη πιο πρακτικό, μιας και θα δούμε πώς πρέπει να χρησιμοποιείται ο χάρτης στο πεδίο σε μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, ακόμα και σε μια απλή αναζήτηση που πρέπει να χωρίσουμε την περιοχή ερεύνης σε διάφορα κομμάτια. Θα πούμε πολλά. Θα αγγίξουμε το επιστημονικό κομμάτι, αλλά θα εστιάσουμε στην επιχειρησιακή χρησιμοποίηση του χάρτη στο πεδίο. Αυτό έκανα πάντα. Τόσα χρόνια που ήμουνα και στην πολιτική προστασία, αλλά και σε άλλες θέσεις. Και το πιο ουσιαστικό από όλα είναι ότι δεν πρέπει να αφήνουμε την όποια γνώση αποκτούμε όλοι μας να παραμείνει σε θεωρητικό επίπεδο,
και θα πρέπει να παλεύουμε για την εφαρμογή της γνώσης αυτής στο πεδίο. Και αυτό γιατί? Γιατί σε μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης όλοι ξεκινούν με το στρατηγικό επίπεδο, που έχουν μπροστά τους μεγάλες οθόνες, φανταχτερούς χάρτες, περιοχές, χάρτες καιρούς, κινήσεις οχημάτων, μέτωπα επιχειρήσεων και άλλες μηδιακές εφαρμογές. Φωνάζουν δημοσιογράφους, τραβούν φωτογραφίες και όλοι αγωνιούν για την εξέλιξη μιας καταστροφής. Όμως, στο επιχειρησιακό επίπεδο, πιο χαμηλά, στα κέντρα επιχειρήσεων, όλοι παλεύουν τα δεδομένα που λαμβάνουν και ψάχνουν να έχουν μια σωστή λήψη απόφασης. Και κατόπιν καταλήγουμε στο τακτικό που όλοι παλεύουν αναζητώντας βοήθεια από την ηγεσία τους. Και εδώ εκτιμώ ότι και η Ασπασία η Καραμάνου θα συμφωνήσει μαζί μου, εστιάζεται το μεγάλο πρόβλημα της πολιτικής προστασίας. Αυτή η ιεραρχική πυραμίδα διαχείρισης, το management και όλα αυτά τα θεωρητικά που λέμε όλοι σε όλα τα επίπεδα δεν μπορεί να σταθεί στη φάση της πολιτικής προστασίας. Και αυτό γιατί? Γιατί για να στηθεί για να υπάρξει μια τέτοια πυραμίδα διαχείρισης θα πρέπει να υπάρχει αυτό που φωνάζουμε και λείπει από τις επιχειρήσεις, η ενιαία δομή διοίκησης. Πρέπει να υπάρχει ένας που να αποφασίζει. Εμείς εδώ τι κάνουμε? Έχουμε ενιαία δομή διοίκησης σε όλους τους φορείς και σε όλες τις υπηρεσίες πολιτικής προστασίας που δρούν σε ένα πεδίο. Έτσι, σαφέστατα. Το Υπουργείο Υγείας, η Ελληνική Αστυνομία, το Πυροσβεστικό Σώμα, οι Ένοπλες Δυνάμεις, το Λιμενικό. Όποιοι παλεύουν στο πεδίο και εμφανίζονται όταν συμβεί μια έκτακτη ανάγκη, όλοι αυτοί, ο καθένας στο φορέα του, έχει ενιαία δομή διοίκησης. Παίρνει και δίνει εντολές. Φτάνει σε ένα σημείο. Όμως όταν όλοι αυτοί βρίσκονται στο πεδίο και έρχεται η πολιτική προστασία σε όλα τα επίπεδα, είτε σε επίπεδο Γενικού Γραμματέα, είτε Περιφερειάρχη, είτε ακόμα πιο χαμηλά, ακόμα και Δημάρχου, τι έχουμε εκεί? Μπορεί οποιοσδήποτε υπεύθυνος πολιτικής προστασίας, ορισμένος, να δώσει εντολή στο Πυροσβεστικό Σώμα το τι να κάνει, στην αστυνομία ή στις άλλες φορείς, στο πώς θα κινηθούν, έτσι, επιχειρησιακά? Όχι. Εκεί είναι και το μεγάλο πρόβλημα της πολιτικής προστασίας. Χάρτες υπάρχουν πολλοί. Υπάρχουν παντού. Τους βλέπουμε στην πόλη, τους βλέπουμε στις στάσεις των λεωφορείων, τους βλέπουμε στο μετρό, τους βλέπουμε όταν θέλουμε να κάνουμε εκδρομή, τους βλέπουμε στα ταξίδια, τους βλέπουμε σε επαγγελματικές κάρτες, τους βλέπουμε σε οπουδήποτε και να κοιτάξουμε υπάρχουν χάρτες. Υπάρχουν χάρτες ιστορικοί, υπάρχουν χάρτες πεζοπορικοί, ναυτικοί, τουριστική, θα το δούμε και παρακάτω. Έτσι, είναι πάρα πολλά τα είδη των χαρτών. Όποια όμως και είναι η μορφή ενός χάρτη, το σίγουρο είναι ότι ο χάρτης έχει μια ιστορία να περιγράψει για τον κόσμο γύρω του. Για τους πιο πολλούς ανθρώπους, η χρήση του χάρτη μοιάζει μια συνηθισμένη και φυσική διαδικασία για την απόκτηση πληροφοριών, όταν υπάρχει η συνειδητή ή ασυνείδητη άποψη ότι ο χάρτης είναι πιο αποτελεσματικός από άλλες πηγές. Προβλήματα κατά διαδικασία χρήσης δείχνουν την πολυπλοκότητα, καταλήγοντας στο συμπέρασμα πως η χρήση του χάρτη είναι μια σύνθετη διαδικασία στην οποία εμπλέκονται παράγοντες όπως η ανάγκη του χρήστη, η δυνατότητα του χρήστη να αναζητήσει τον κατάλληλο χάρτη, η ύπαρξη ενός τέτοιου που να μπορεί να καλύψει τη συγκεκριμένη ανάγκη, η δυνατότητα του χρήστη να εξάγει την πληροφορία που θέλει να πάρει, και ουσιαστικά η πολυπλοκότητα της διαδικασίας αποδεικνύεται μέσα από την ανάλυση ενός παραδείγματος χρήσης χάρτη. Τι είδους χάρτη θα χρησιμοποιηθεί και πού θα βρεθεί αυτός ο χάρτης. Τι είναι ο χάρτης, τι περιμένουμε από ένα χάρτη? Ο χάρτης είναι μια οπτική απεικόνιση κάποιου τμήματος της γης, δυσδιάστατη ή τρισδιάστατη πολλές φορές στο Google Maps, και μπορούμε να σκεφτούμε πολύ απλά ότι είναι ένα σχέδιο μιας περιοχής στο χάρτη ή στην οθόνη. Ο δημιουργός του κάθε χάρτη επιλέγει κατά πόσο ο χάρτης θα απεικονίζει με ακρίβεια την περιοχή και τι επιπλέον πληροφορίες πρέπει να δώσει ώστε να κάνει χρήσιμο το χάρτη για το κοινό του. Για παράδειγμα, σε έναν οδικό χάρτη υπάρχουν πάντα οι ενδείξεις που υποδεικνύουν τα μεριζνάδικα. Αυτή η επιπλέον πληροφορία είναι πολύ χρήσιμη σε έναν οδικό χάρτη, είναι όμως εντελώς άχρηστη σε ένα χάρτη που δείχνει τη στάση του μετρό. Άρα
Δεν είναι όλοι οι χάρτες για όλα. Αυτό θα το λέμε συνέχεια και θα το δείτε και πιο κάτω. Δηλαδή δεν κάνει οποιοσδήποτε χάρτης για μια συγκεκριμένη εργασία που τον θέλουμε. Θα μου πείτε, τι χρειάζονται οι χάρτες? Αφού πλέον η τεχνολογία έχει προχωρήσει. Έχουμε τα GPS, έχουμε τα κινητά, μπορούμε να βρούμε οτιδήποτε, γκουγκλάρουμε οτιδήποτε θέλουμε, βρίσκουμε τις περιοχές. Ναι. Το GPS όμως χρησιμοποιείται πότε? Χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να δούμε κάτι. Μέσα στο κινητό μπορούμε να δούμε ένα χάρτη. Βεβαίως. Όμως τι χάρτη θέλουμε και πώς τον ίδιο χάρτη θα τον δείξουμε σε έναν άλλον, ο οποίος δεν βρίσκεται κοντά μας? Σαφέστατα κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη όταν ψάχνουμε να βρούμε που είμαστε, βρίσκουμε τις συνταγμένες μέσα από το κινητό, μέσα από το GPS και τις ίδιες συνταγμένες τις στέλνουμε σε έναν άλλον να τις βρει. Ναι, σαφέστατα. Όμως αν η κατάσταση στραβώσει, όταν υπάρξουν διάφορα προβλήματα, όταν δεν δουλεύει το κινητό, όταν δεν έχουν όλοι κινητά, τα έξυπνα, τα smartphone που να έχουν GPS απάνω κλπ. Αλλά πάρα πολλοί στο πεδίο χρησιμοποιούν τα άλλα τα κινητά, τα πιο παλιά, τα απλά, για να κρατήσει περισσότερο η μπαταρία τους, μιας και θα βρίσκονται πολύ χρόνο στο πεδίο. Είναι πάρα πολλοί οι φορείς. Δεν είναι. Μιλάμε για μια κατάσταση, μια έκτακτη ανάγκη που ίσως δεν λειτουργούν τα κινητά. Δεν δουλεύει το GPS, δεν έχουν όλοι τα έξυπνα κινητά όπως είπαμε για να έχουν διάρκεια στην μπαταρία τους και προσωπική μου γνώμη τίποτα μα τίποτα δεν μπορεί να αντικαταστήσει τη χάρτινη αποτύπωση του εδάφους. Ο χάρτης είναι κάτι που είναι πολύ σημαντικό και σαφέστατα η μορφή του χρειάζεται πάρα πολύ και στα επιχειρησιακά κέντρα πεδίου. Ό,τι που και να κοιτάξετε, ό,τι και να δείτε, θα δείτε ότι υπάρχουν χάρτες σε έντυπη μορφή και όχι οι χάρτες αυτοί ηλεκτρονικοί που είναι στα κινητά και σε τέτοια πράγματα. Μπορούμε να δούμε τα πάντα και μέσα από το κινητό πια. Ναι, όμως αυτό θέλουμε? Μπορούμε έτσι να δουλέψουμε? Το κινητό έχει τα πάντα, και δυσδιάστατες και τρισδιάστατες μορφές. Σας είπα την άποψή μου, έτσι δεν είναι. Είναι αναγκαίος ένας χάρτης. Όταν θες να κάνεις μια επιχείρηση σε χαμηλό επίπεδο, έτσι, γιατί για τα μεγάλα τα κέντρα και τα επιτελικά είπαμε το τι γίνεται, όμως όταν θέλουμε να κάνουμε στο πεδίο, να κινηθούμε, χρειάζεται χάρτης σε έντυπη μορφή. Όσο και να μας βοηθάει ο άλλος ο χάρτης στο GPS ή στο κινητό ή ηλεκτρονικές στα τάμπλετ κλπ. Που υπάρχουν και μας πολύ διευκολύνουν, σαφέστατα μας διευκολύνουν. Να δούμε τι κάναμε παλιά. Έχουμε ένα χάρτη εδώ που δεν υπήρχαν τα GPS, δεν υπήρχαν τα κινητά. Βρίσκαμε το χάρτη το οποίο θέλαμε να πάμε σε μια απόσταση. Ο χάρτης έχει κάτι στρογγυλά. Αν δείτε αριστερά κάπου στο μέσο που λέει Βέβη, έχει ένα στρογγυλό εκεί και αν θέλουμε να πάμε στην Άρνησα, αν ήταν να κινηθούμε και να πάμε στην Άρνησα, βλέπαμε ότι η απόσταση μετριώντας 7 και 20 και 4 είναι 31 χιλιόμετρα για να πάμε. Και αν θέλαμε διάμεσα να κάνουμε μια παράκαμψη, βρίσκαμε ακριβώς τα 3 χιλιόμετρα και τα 6 χιλιόμετρα την παράκαμψη για να μπορέσουμε να κινηθούμε και να πάμε σε μια άλλη διαδρομή. Για τους πολύ μικρότερους είναι κάτι το οποίο φαίνεται πολύ παράξενο. Όμως μας έλυνε τα χέρια. Και να πάμε λίγο σε πιο επιστημονικούς όρους για να δούμε μερικά πράγματα, το τι είναι τοπογραφία, τι είναι χάρτης, πώς ορίζονται. Είναι καθαρά θεωρητικό το αντικείμενο κάποιο, αν και έχω προσπαθήσει πάρα πολύ να μην σας φάω το χρόνο με τέτοια πράγματα και να γίνει βαρετό η διάλεξη αυτή. Αν πάμε λίγο πιο πίσω, ξαναγυρίζω πάλι για να δώσουμε κάποια παραδείγματα, να προχωρήσουμε, να δούμε τι γίνεται με τους χάρτες. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Κάποιος ακούει το όνομα μιας ξένης πόλης, ας πάρουμε Βλαδιβοστόκ. Μην έχοντας συγκεκριμένες γνώσεις γεωγραφίας, έχει πολύ μικρή ιδέα για το πού βρίσκεται, αλλά έχει και την περιέργεια να το βρει. Νομίζει ότι βρίσκεται κάπου στην Ανατολική Ασία, δεν είναι όμως σίγουρος.
Τι θα κάνει? Θα ανοίξει έναν άτλαντα. Δεν χρειάζεται να ψάξει παγκόσμιους χάρτες και λοιπά να δει που είναι. Θα ανοίξει έναν άτλαντα. Θα πάει στο ευρετήριο. Θα βρει τη συγκεκριμένη πόλη. Θα κοιτάξει τις συντεταγμένες και την αναφορά το που βρίσκεται περίπου και θα δει που βρίσκεται η πόλη αυτή. Μια απλή διαδικασία χρήσης του χάρτη. Στις προθέσεις του χρήστη οι προθέσεις του χρήστη δεν περιλαμβάνουν καμία διαδικασία μάθησης και αυτός δεν προτίθεται να κάνει τίποτα με την πληροφορία. Απλώς ήθελε να δει που βρίσκεται μια πόλη. Αν δούμε ένα άλλο παράδειγμα για τους χάρτες, ένας οδηγός μοτοσικλέτας θέλει να κάνει μια διαδρομή την οποία ξέρει την περιοχή. Ένα σημείο όμως αποφασίζει να βγει εκτός διαδρομής, να περάσει από ένα χωριό. Εκεί τι θα κάνει? Αντί να ακολουθήσει τις ταμπέλες των δρόμων, αποφασίζει να κοιτάξει ένα χάρτη για να διαλέξει τον πιο ενδιαφέροντα από όλες τις απόψεις δρόμου. Βρίσκει ένα οδικό χάρτη της περιοχής και γρήγορα εντοπίζει την ευρύτερη περιοχή ενδιαφέροντος. Έτσι αρχίζει να μελετά το χάρτη με λεπτομέρεια. Αυτό σημαίνει ότι ξέρει να βλέπει το χάρτη. Σημειώνει το σημείο του κύριου δρόμου που πρέπει να στρίψει και μετά συγκεντρώνεται στους δευτερεύοντες δρόμους. Μετά από σύγκριση διαφόρων εναλλακτικών διαδρομών, αποφασίζει να προτιμήσει κάποια. Προσπαθεί να αποστηθήσει τη σειρά των αριθμών των δρόμων, των στροφών και των διασταυρώσεων. Κάνοντας τη διαδρομή, στρίβει σωστά, αλλά σύντομα θέλει να κοιτάξει το χάρτη πάλι για να σιγουρευτεί πως έχει κάνει τη σωστή επιλογή και οδηγείται στο σωστό δρόμο. Σε αυτή την περίπτωση, ο χάρτης χρησιμοποιείται για να συμβάλλει σε μια μελλοντική πράξη, αλλά χρησιμοποιείται επίσης και για την εξακρίβωση της θέσης. Αν και ο χρήστης έχει καλή γνώση της περιοχής, είναι ανίκανος να θυμάται ακριβώς όλες τις λεπτομέρειες διαδρομής που επέλεξε. Το αν ακολουθήσει το σωστό δρόμο ή όχι θα φανεί σύντομα στο ταξίδι του. Ένα τρίτο παράδειγμα, ας πάρουμε ένα τυπικό ειδικό αντικειμενικό χάρτη, όπως είναι ένας χάρτης πληθυσμού αστικών περιοχών μιας δεδομένης περιοχής. Ας υποθέσουμε ότι ο χάρτης χρησιμοποιείται από ένα μαθητή, ο οποίος πρέπει να τον μελετήσει για να καταλάβει κάποια χαρακτηριστικά της κατανομής του πληθυσμού. Ο χάρτης μπορεί να έχει σχεδιαστεί για να συνοδεύσει κάποιο κείμενο σχετικό με το θέμα ή μπορεί να εμφανίζεται σαν ειδικός χάρτης σε έναν εκπαιδευτικό ή γενικό άτλαντα. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να εξεταστεί ολόκληρος ο χάρτης και ολόκληρη η περιοχή που ενδιαφέρει. Ο μαθητής είναι εξοικειωμένος με το γενικό χαρακτήρα της περιοχής και τα κυριότερα στοιχεία του. Παρατηρεί λοιπόν ότι υπάρχει μια συγκέντρωση μεγάλων πόλεων κατά μήκος της ακτής και αρκετές διασπαρμένες μικρές πόλεις στις μεσογειακές περιοχές. Ο χάρτης θα σαρωθεί με το βλέμμα πολλές φορές, όχι για να εντοπίσει κάποιο ειδικό στόχο, αλλά για να προσδιορίσει τις σχετικές θέσεις και τα μεγέθη των πόλεων και των χωριών. Ακόμα και μετά από μια εκτενή εξέταση, η γνώση που θα αποκτηθεί θα περιορίζεται σε μια σειρά συμπερασμάτων. Αν είναι σωστά ή όχι, είναι πολύ δύσκολο να το πει ο ίδιος ή κάποιος άλλος. Δεν θα είναι ικανός να ξανακατασκευάσει μια ακριβή εικόνα του χάρτη, σωστή σε λεπτομέρειες, και μια προσπάθεια να το σχεδιάσει από τη μνήμη του θα είχε ως αποτέλεσμα να υπάρχουν πολλές παραλήψεις και σφάλματα. Γράφοντας μια εργασία σε αυτό το θέμα, θα αναφερθεί πολλές φορές στο χάρτη. Εάν τα τρία παραπάνω παραδείγματα αναλυθούν, σε γενικές γραμμές μπορεί να προκύψει ότι στο πρώτο παράδειγμα επιχειρείται η έβρεση μιας πληροφορίας η οποία σημειώνεται με το όνομά της στο χάρτη, έχοντας ο χρήστης τη μικρότερη προϋπάρχουσα γνώση. Η κλίμακα του χάρτη πιθανόν να θεωρήθηκε άνευ σημασίας από τον χρήστη και πιθανόν να μην έκανε καμία συσχέτιση μεταξύ κλίμακας και απόστασης, που θα το δούμε και πιο μετά τι ακριβώς είναι αυτό. Το δεύτερο, με τον φίλο μας με τη μηχανή, περιλαμβάνει τη μελέτη μιας περιορισμένης έκτασης περιοχής για να λυθεί ένα ερώτημα που έχει τεθεί από τον ίδιο τον χρήστη. Ο χρήστης δύσκολα θα επιλέξει μια διαδρομή χωρίς να είναι σε θέση να χρησιμοποιήσει την κλίμακα του χάρτη και να μετατρέψει τις αποστάσεις του χάρτη σε περίπου πραγματικές διαστάσεις. Και το τρίτο, με τον μαθητή, απαιτεί την εξέταση όλου του χάρτη ή μέρους του, η έκταση του οποίου καθορίζεται από το αντικείμενο μελέτης, με πρόθεση να μάθει ο χρήστης για το αντικείμενο. Ο μαθητής θα πρέπει να ασχοληθεί αρκετά με τις σχετικές αποστάσεις και τις συγκρίσεις του. Το πρώτο παράδειγμα απαιτεί πολύ λίγη οπτική αναζήτηση και ακόμα και αυτή είναι περιορισμένη
σε ένα μοναδικό στόχο, να βρει την πόλη. Το δεύτερο απαιτεί περιορισμένη αλλά ιδιαίτερα επιλεκτική έρευνα, όπου εξαρτάται από την κρίση του χρήστη για το τι είναι σχετικό, ενδιαφέρον ή προτιμότερο. Το τρίτο απαιτεί εκτεταμένη έρευνα σε μη γνωστά μοτίβα, όπου τίποτα δεν μπορεί να αγνοηθεί. Αν και όλες οι εργασίες περιελάμβαναν χάρτες, οι συνθήκες και οι προθέσεις κάθε μίας ήταν αρκετά διαφορετικές. Και να πάμε στο κομμάτι αυτό που λέγαμε. Τι είναι τοπογραφία? Τοπογραφία είναι η επιστήμη που περιλαμβάνει και αναλύει τις αρχές, τις μεθόδους, τα όργανα και τις εργασίες με την εφαρμογή των οποίων είναι δυνατή η αναπαράσταση μιας εδαφικής έκτασης σε ένα φύλλο χάρτου, σε οριζόντια προβολή και υποσμίκρυνση με όλα τα υπάρχοντα σε αυτήν φυσικά και τεχνικά αντικείμενα. Ουσιαστικά τι θέλει να κάνει? Θέλει να κάνει την αποτύπωση σε ένα φύλλο χαρτί οριζόντιας προβολής και υποσμίκρυνση. Αυτό είναι ένας χάρτης. Η αναπαράσταση τμήματος από την επιφάνεια της γης σε οριζόντια προβολή και υποσμίκρυνση με όλα τα φυσικά και τεχνικά αντικείμενα σε ένα φύλλο χάρτου. Ποιες είναι οι βασικές αρχές του χάρτη? Να υπάρχει ακρίβεια και λεπτομέρεια της απεικόνησης. Να υπάρχει πληρότητα των περιλαμβανομένων αντικειμένων. Να γίνεται ευχερής ανάγνωση. Να γίνεται αναγνώριση της κάθε μίας λεπτομέρειας. Να μπορούμε να δούμε τι είναι αυτό δηλαδή που έχει πάνω ο χάρτης. Ευχερής διάκριση συγγενών ή ομοειδών λεπτομεριών. Και να έχει και καλέσθητη εμφάνιση. Συντεταγμένες του χάρτη. Πάρα πολύ σημαντικό. Θα το απλοποιήσουμε. Θα δούμε τι είναι και πώς βγαίνουν. Οι συντεταγμένες είναι αριθμοί. Αριθμοί χωρίς φυσική σημασία φυσικά και η χρήση τους διευκολύνει τη χάραξη στο έδαφος σημείων, γραμμών και σχημάτων. Οι θέσεις αυτές εκφράζονται συνήθως από τις συντεταγμένες των σημείων ως προς ένα κατάλληλα ορισμένο σύστημα αναφοράς. Πριν πούμε στο κυρίως κομμάτι, να δούμε και κάποια ιστορικά στοιχεία, για να έχουμε μια πιο σφαιρική άποψη. Κατά την αρχαιότητα, δύο από τα βασικά προβλήματα που αντιμετώπιζαν τόσο οι μαθηματικοί γεωγράφοι, όσο και οι αστρολόγοι της τότε εποχής, ήταν ο προσανατολισμός σε ένα άγνωστο έδαφος και ο προσδιορισμός ενός επίσης άγνωστου σημείου στάσεως πάνω στην επιφάνεια της γης. Ο όρος προσανατολισμός υποδηλώνει ότι λαμβάνοντας ως σημείο αναφοράς την Ανατολή, ανά πάσα στιγμή γνωρίζουμε τη θέση μας στο περιβάλλον, πού ακριβώς δηλαδή βρισκόμαστε, πού θέλουμε να πάμε και σε ποια κατεύθυνση πρέπει να κινηθούμε για να πάμε μέχρι εκεί. Ο άνθρωπος μέσα στα σπήλαια ζωγράφιζε στα τυχώματα, ζώα, παραστάσεις, γεωμετρικά σχήματα, αφηρημένα ή συσχετιζόμενα στην καθημερινή του ζωή. Ανάμεσα σε αυτά τα σχέδια και τις ζωγραφιές συναντάμε και τις πρώτες τοποπαραστάσεις ή τοπογραφήματα, γεωμετρικά σχήματα με θεματική αναφορά στο εγκύτατο περιβάλλον των ανθρώπων της εποχής. Τα πετρογλυφικά αυτά τοπογραφήματα της παλαιολιθικής και νεολιθικής εποχής από την 30η μέχρι περίπου την 3η χιλιετία π.Χ. παρουσιάζουν θεματική ποικιλία και τα συναντάμε σε σπήλαια και βράχους της Ευρώπης και της Ασίας. Εδώ βλέπετε το χάρτη της Μπεντολίνα, της Βόρειας Ιταλίας, που θεωρείται το παλαιότερο γνωστό πετρογλυφικό τοπογράφημα. Απεικονίζει κατοικημένη περιοχή και χρονολογείται γύρω στο 2000 με 1500 π.Χ. Στο αρχικό τοπογράφημα της εποχής του Χαλκού έχουν χαραχθεί πιθανόν σε μεταγενέστερο στάδιο, την εποχή του Σιδήρου, εικονογραφικά χαρακτηριστικά σε πλάγια όψη όπως ανθρώπινες φιγούρες, ζώα και σπίτια. Δεν είναι ξεκάθαρο τι απεικονίζουν τα πιο αφαιρετικά σύμβολα του τοπογραφήματος, αν είναι επιφανειακά ορθογώνια σύμβολα που καλύπτονται με κανονική διάταξη κουκκίδων, αν είναι γραμμικά σύμβολα, πιθανώς ρεύματα, αρνητικά κανάλια, αν είναι σημειακά σύμβολα, μερικοί κύκλοι με τελεία στο κέντρο, πιθανότατα πηγάδια.
Έτσι βλέπουμε τις εποχές από πάρα πολύ παλιά. Οι άνθρωποι τους ενδιέφερε να αποτυπώσουν σε ένα χαρτί, σε κάπου στον τοίχο, σε μια βραχογραφία, να αποτυπώσουν το περιβάλλον, να αποτυπώσουν το που είναι, το τι σημαίνει. Οι Αζτέκοι, οι Βαβυλώνοι, οι Αιγύπτιοι, όλοι αυτοί βρίσκουμε ότι έχουν αρχικές μορφές χαρτών, γεγονός που δείχνει την αναγκαιότητά τους. Να πάμε να δούμε εδώ, η δική μας, τι γίνεται. Ξεκινώντας από το Θαλίτο Μιλήσιο, το 640 π.Χ., που δεχόταν τη σφαιρικότητα του σύμπαντος, είχε αναγνωρίσει τη μικρή Άρκτο και τον πολικό αστέρα και θεωρούσε ότι αυτά ήταν κύρια στοιχεία για σταθερό προσανατολισμό για τους ταξιδιώτες. Ο Πυθαγόρας αργότερα, λάτρης του τέλειου σχήματος, θεώρησε ότι η γη θα πρέπει να είναι σφαιρική, όπως φαινόντουσαν ο ήλιος και η σελήνη από τη γη. Η άποψή του στηρίχτηκε σε συλλογισμό. Ο Αριστοτέλης και άλλοι αρχαίοι Έλληνες βασίστηκαν σε χοντρικές παρατηρήσεις και ο Αριστοτέλης είναι αυτός που παραθέτει τα 4 επιχειρήματα που αποδεικνύουν τη σφαιρικότητα της γης. Την καμπυλότητα της θαλάσσιας επιφάνειας, όπου πιστοποιεί την αυσιπλοεία, την αλλαγή του ύψους των αστέρων σε διάφορα γεωμετρικά πλάτη της γης, την αλλαγή του ύψους του ήλιου σε διάφορα γεωμετρικά πλάτη της γης και το στρογγυλό της σκιάς της γης κατά την έκλειψη της σελήνης. Έτσι δηλαδή είδε ότι ο ουρανός είχε διαφορετική εικόνα σε διαφορετικά πλάτη της γης και υιοθέτησε την άποψη της σφαιρικής γης. Ο Ηράκλειτος το πήγε ακόμα πιο μακριά, εισήγαγε και την έννοια του χρόνου σε όλα αυτά. Οι παρατηρήσεις αυτές ήταν μόνο εμπειρικές, χωρίς μέτρηση. Και όσο και να λένε μερικοί ότι οι αρχαίοι Έλληνες, γενικά οι αρχαίοι λαοί ήταν βάρβαροι, δεν γνωρίζανε τίποτα, αν δούμε και τη λέξη ηλικία, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πόσες φορές περιστρέφομαι, κισός, έτσι, περιστρέφομαι γύρω από τον ήλιο. Άρα ξέρανε πάρα πολύ καλά και δεν θεωρούσαν τις παλιές εποχές, δεν θεωρούσαν πράγματα τα οποία συνέβησαν στο Μεσαίωνα, ότι γίνει επίπεδη κλπ. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Να προχωρήσουμε λίγο. Έτσι, μέχρι εδώ είπαμε ότι οι παρατηρήσεις αυτές ήταν μόνο εμπειρικές, χωρίς μέτρηση. Προχωρώντας, βλέπουμε τον Ερατοσθένη. Ο Ερατοσθένης θεωρείται ο πρώτος γεωδέτης που υπολόγισε την ακτίνα της σφαιρικής γης επινοώντας τρόπο που βασιζόταν στη μέτρηση μήκους ενός μικρού τόξου της γήινης σφαίρας από τη σκιά σε 2 διαφορετικά πλάτη κατά τη μεσουράνηση του ήλιου. Η τιμή ακτίνας της υπολογίστηκε και αποκλίνει από τη σημερινή μόνο κατά 2%. Μπόρεσε και μέτρησε αυτά τα πράγματα τα οποία σήμερα εμείς έχουμε τόσα και τόσα μηχανήματα και εργαλεία για να μπορέσουμε να τα υπολογίζουμε. Ο Ερατοσθένης βασίστηκε στις μετρήσεις. Και έχουμε και τον χαρτογράφο, τον Πτολεμαίο, ο οποίος θεωρείται το τελειότερο της εποχής του και το έργο του «Γεωγραφίας η φύγηση» θεωρείται το πιο σημαντικό έργο στη χαρτογραφία για το δυτικό κόσμο. Ο χάρτης του Πτολεμαίου παρέμεινε άγνωστος μέχρι το 15ο αιώνα, παρόλο που ήταν ιδιαίτερα λεπτομερής. Ακόμα και ο Χριστόφορος Κολόμβος βασίστηκε σε αυτόν για τα εξερευνητικά του ταξίδια. Όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ. Κατάφερε να να φέρει τη χαρτογραφία για την εποχή του σε άλλο επίπεδο. Η χαρτογραφική συμβολή των Ελλήνων μπορεί να συνοψιστεί ως εξής. Αναγνώριση του σφαιρικού σχήματος της γης με τους πόλους, τον ισημερινό και τους τροπικούς κύκλους. Η γη προσομοιώνεται με σφαίρα. Χρησιμοποίηση των γεωγραφικών μεθόδων και μέσων για την περιγραφή της γήινης πραγματικότητας. Βελτίωση και κατασκευή οργάνων μέτρησης γεωγραφικών ποσοτήτων. Και βοηθητική χρησιμοποίηση άλλων τεχνολογικών και κατασκευαστικών επινοήσεων για τη διευκόλυνση των μετρήσεων και των υπολογισμών καθώς και την κατανόηση των φαινομένων του σύμπαντος. Καταφέρανε να κάνουν τη μετάβαση από την εμπειρική στην επιστημονική παρατήρηση μέσω μετρήσεων. Σύνδεση των μετρήσεων με υπολογισμούς. Μετρήσεις των διαστάσεων της γης, όπως είπαμε. Μαθηματική οργάνωση της γήινης σφαιρικής επιφάνειας.
και επινόηση, όπως είδαμε και στον Πτολεμαίο, επινόηση των προβολών. Είναι πολύ σημαντικό κάποιοι άνθρωποι να καταφέρουν και να σκεφτούν και να δούνε ότι κάποιες μέρες του χρόνου ο ήλιος φωτίζει τον πάτο του πηγαδιού, ενώ κάποιες άλλες όχι, και σε μία περιοχή στην οποία φαίνεται ότι ο ήλιος αντικατοπτρίζεται στο πηγάδι, σε κάποια περιοχή όχι, και έτσι καταφέραν και μετρήσαν την απόσταση και βρήκαν γωνίες. Είναι τρομερά πράγματα αν τα σκεφτείτε, αν αναλογιστούμε με τα δεδομένα της εποχής. Έτσι, γιατί πολλές φορές κρίνουμε πιο παλιούς με τα δεδομένα της σημερινής εποχής. Θα πρέπει να κάνουμε τις κρίσεις μας με τα δεδομένα της τότε εποχής. Και πάμε σε ένα χάρτη πάρα πολύ σημαντικό, ξέχωρα με την ιστορικότητά του και το λόγο που φτιάχτηκε κλπ. Είναι η χάρτα του Ρίγα Φεραίου. Εποχή 1797 τυπώθηκε στη Βιέννη. Ένας τεράστιος χάρτης 2x2 και ο οποίος χωρίζεται σε 12 κομμάτια. Έχει όλη τη Χερσόνησο του Έμου. Πώς καταφέραν εκείνη την εποχή ο Ρήγας και έφτιαξε αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα, το οποίο δεν είναι μόνο ένας χάρτης, μια αποτύπωση του εδάφους. Έχει μέσα ιστορικά στοιχεία, έχει ονόματα επιφανών ατόμων ανά περιοχή, έχει ονοματολογίες, έχει μάχες, έχει σημασία η καταπληκτική λεπτομέρεια της αποτύπωσης της οποίας κάνει. Και φυσικά έχει διάφορα γύρω-γύρω, όπως είναι η ναυμαχία της Σαλαμίνας, έχει διάφορα θέατρα και τους τρόπους κατασκευής τους και μετρήσεις. Εκείνη την εποχή, το 1700, το οποίο είναι σχετικά κοντά μας, έτσι, είχε φτιάξει 1220 τέτοιους χάρτες επί 12, έτσι, επί 12 κομμάτια. Ελάχιστα έχουν παραμείνει. Το Υπουργείο Πολιτισμού νομίζω έχει καταφέρει να διασώσει ή 6 ή 12. Ένας ολόκληρο σίγουρα είναι στο Πολεμικό Μουσείο στην Αθήνα. Ένα σίγουρα είναι στην Τίνο. Και οι άλλοι νομίζω ότι είναι 6. Άλλοι λένε 6, αλλά είναι 12. Είναι πάρα πολύ σημαντικός αυτός ο χάρτης, έτσι. Ξέχωρα πάλι με τα ιστορικά στοιχεία και το γιατί έγινε και το τι δείχνει. Έτσι, το ότι τυπώθηκαν 1220 κομμάτια. Τα κομμάτια δεν είναι τόσο. Ότι τυπώθηκε ένας τέτοιος χάρτης με μια τέτοια λεπτομέρεια, με ανάποδη απεικόνηση, με το πώς γίνεται και πώς συνδεθήκαν αυτά τα 12 κομμάτια, είναι κάτι το τρομερό. Προχωρώντας λίγο, το 1891 ξεκίνησε ένα πρόγραμμα για τη χαρτογράφηση και κάλυψη ολόκληρου του πλανήτη σε ενιαία κλίμακα, 1/1 εκατομμύριο. Αλλά χρειάστηκαν 15 χρόνια για να θεσμοθετηθούν οι προδιαγραφές του και ήρθαν οι παγκόσμιοι πόλεμοι και διέκοψαν αυτό το έργο. Και μπαίνουμε σε μια νέα εποχή, 1957. Μπαίνει σε τροχιά ο πρώτος τεχνητός δορυφόρος για έρευνα του σύμπαντος. Η γεωδεσία οδηγείται στο να αντικαταστήσει αρχικά την παρατήρηση των άστρων με δορυφόρους για τον ορισμό των τριγώνων στο χώρο. Άρα ορίζεται πλέον σημείο αναφοράς για τη γεωδεσία έξω από τη Γη. Η ιδέα της γεωμετρίας και της επίλυσης του τριγώνου παραμένει. Όμως έχουμε πλέον σημείο αναφοράς έξω από τη Γη. Γρήγορα διαπιστώνεται ότι μεγάλες μάζες της Γης επιδρούν στη θέση της τροχιάς των δορυφόρων και αξιοποιείται και η δυνατότητα προσδιορισμού του πεδίου βαρύτητας της Γης από το διάστημα. Άρα η διόρθωση που πρέπει να γίνει στην προβολή. Έχουμε και το λέιζερ, έτσι. Έχουμε και το λέιζερ που πλέον γίνονται πάρα πολύ εύκολη η μέτρηση αποστάσεων με μεγάλη ακρίβεια. Έχουμε μεγάλη ακρίβεια στη μέτρηση αποστάσεων. Η γεωμετρία σχημάτων ικανοποιείται κυρίως με μέτρηση πλευρών. Από το τριγωνισμό, μετάβαση σε μέθοδο τριπλευρισμού και αργότερα σε επίλυση για κατευθείαν συντεταγμένες, όπως παραδείγματος χάρη με το GPS. Για να φτάσουμε πλέον στις σημερινές απεικονίσεις. Πλέον με τα μέσα που διαθέτουμε έχουμε καταπληκτικές απεικονίσεις και ακριβείς.
Και αυτό που θα ακούσουμε πάρα πολλές φορές από εδώ και κάτω, είναι το γεωγραφικό μήκος και το γεωγραφικό πλάτος. Και αυτό γιατί θα πρέπει να το κατανοήσουμε όχι μόνο ως όρο, αλλά κυρίως ως έβρεση θέση στο χάρτη. Θα δούμε κάποια στοιχεία, αλλά δεν μας ενδιαφέρουν τόσο πολύ το πώς γίνεται αυτό το πράγμα, αλλά ουσιαστικά πώς θα το χρησιμοποιήσουμε εμείς για να βρίσκουμε μία θέση στο χάρτη. Το γεωγραφικό πλάτος μετριέται στον άξονα βορράς-νότος. Άρα βλέπουμε τον Ισημερινό, στο κέντρο περίπου, με παραλλήλους βόρεια και νότια. Ενώ, αν πάρουμε ως μηδενικό το μεσημβρινό που περνάει από τον Greenwich, έχουμε μεσημβρινούς αριστερά και δεξιά, οι οποίοι όμως δεν είναι παράλληλοι. Έτσι, γιατί η μεσημβρινή πώς το λένε, στο βόρειο και στο νότιο πόλο βρίσκονται στο ίδιο σημείο. Έτσι έχουμε τους παραλλήλους και έχουμε και τους μεσημβρινούς. Γεωγραφικό πλάτος βορράς-νότος, γεωγραφικό μήκος Ανατολή-Δύση. Αν η γη ήταν επίπεδη, θα ήταν πολύ απλά τα πράγματα. Θα μπορέσουμε να κάνουμε μια απεικόνιση και τελειώνει. Τώρα όμως που η γη είναι στρογγυλή και έχει και το σχήμα αυτό το ελλειψοειδές, έχουμε πρόβλημα όσο αφορά τις στρεβλώσεις όταν θα προσπαθήσουμε να το αποτυπώσουμε σε ένα χαρτί. Εκεί έρχονται οι χαρτογράφοι και παίρνουν διάφορους παραμέτρους, ούτως ώστε να μπορέσουν να φτιάξουν αυτό το περιβόητο γεωγραφικό σύστημα συντεταγμένων, που προσδιορίζονται γεωγραφικό μήκος και γεωγραφικό πλάτος, που ουσιαστικά είναι οι γωνίες από το νοητό κέντρο του ελλειψοειδούς προς ένα σημείο στη γήινη επιφάνεια. Γεωγραφικό πλάτος, θα το λέμε συνέχεια, μετριέται στον άξονα βορράς-νότος, 0-90 μοίρες από τον Ισημερινό μέχρι το βόρειο πόλο και 0-90 μοίρες από τον Ισημερινό μέχρι τον νότιο πόλο. Ενώ το γεωγραφικό μήκος στον άξονα Ανατολή-Δύση από 0 στον πρωταρχικό μεσημβρινό, αυτόν περνάει από τον Greenwich, μέχρι συν 180 προς Ανατολάς ή μείον 180 προς Δυσμάς. Οι γραμμές γεωγραφικού πλάτους αποκαλούνται παράλληλοι, όπως είπαμε, ενώ οι γραμμές γεωγραφικού μήκους είναι οι μεσημβρινοί και τέμνονται. Αυτή τη λέξη προσπαθούσα να θυμηθώ. Και τέμνονται στον βόρειο πόλο και στον νότιο πόλο, οι μεσημβρινοί. Ενώ αυτοί που είναι βόρεια και νότια λέγονται παράλληλοι. Γιατί είναι παράλληλοι προς τον κεντρικό που είναι ο Ισημερινός. Τα συστήματα συντεταγμένων. Τι σύστημα θα χρησιμοποιήσω όταν θέλω να φτιάξω ένα χάρτη? Θα πρέπει να δούμε για ποιο σκοπό. Θέλουμε να το κάνουμε για μικρή περιοχή, για μεγάλη περιοχή, για μικρά ως μέσα γεωγραφικά πλάτη, για υψηλά γεωγραφικά πλάτη. Τι χαρακτηριστικό θέλουμε να φαίνεται, να διατηρήσουμε? Την έκταση, το σχήμα, την απόσταση ή την κατεύθυνση? Ουσιαστικά όμως αυτά είναι ερωτήματα που αφορά αυτούς που φτιάχνουν τους χάρτες. Το δικό μας θέμα είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα χάρτη. Πρέπει όμως να γνωρίζουμε κάποιες από τις λεπτομέρειες αυτές που θα μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε τη σωστή χρήση του. Και πάμε να δούμε το αντικείμενο της τοπογραφίας. Το ζητούμενο είναι οι φυσικές και τεχνητές λεπτομέρειες του εδάφους να εμφανίζονται στη σωστή οριζοντιογραφική και υψομετρική τους σχέση. Ο σκοπός της τοπογραφίας επιτυγχάνεται με τον προσδιορισμό της θέσης, δηλαδή τον προσδιορισμό των συντεταγμένων σημείων, των φυσικών ή τεχνικών χαρακτηριστικών λεπτομεριών του εδάφους σε ένα ορισμένο σύστημα αναφοράς. Και ο χάρτης, όπως είπαμε, πλέον αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε τι είναι αυτό, αναπαράσταση τμήματος από την επιφάνεια της γης σε οριζόντια προβολή και υποσμίκρινση με όλα τα φυσικά και τεχνικά αντικείμενο πάνω σε ένα φύλλο χαρτί. Η περιβόητη κλίμακα
που ακούμε συνέχεια, σμίκρινση, η κλίμακα. Η κλίμακα ενός χάρτη είναι η σμίκρινση που έχει γίνει στην περιοχή που απεικονίζει ο χάρτης. Για παράδειγμα, κλίμακα 1/100.000. Σημαίνει πως η περιοχή που απεικονίζει ο χάρτης έχει υποστεί 100.000 φορές σμίκρινση για να χωρέσει το χάρτη. Έτσι, μία μονάδα μήκους στο χάρτη αντιστοιχεί σε 100.000 μονάδες στην πραγματική περιοχή. Και έχουμε τους χάρτες μεγάλης κλίμακας, που ονομάζονται αυτοί που έχουν μεγάλη σμίκρινση, 1/10.000, 1/5.000 και κατεβαίνουμε. Και οι χάρτες μικρής κλίμακας είναι αυτοί που έχουν υποστεί μικρή σμίκρινση, 1/50.000 και ανεβαίνουμε. Έτσι. Επειδή είναι λίγο μπέρδεμα, αυτό που θα πρέπει να κρατήσουμε το εξής. Όταν βλέπουμε μικρό παρονομαστή, δηλαδή 1/10.000 και όχι 1/1.000.000, όταν ο παρονομαστής είναι μικρός, το 10.000, σημαίνει μικρή επιφάνεια γης, πολλές λεπτομέρειες στο χάρτη. Όταν έχουμε μεγάλο παρονομαστή, είναι μεγάλη επιφάνεια γης και λίγες λεπτομέρειες στο χάρτη. Όσο πιο μεγάλος είναι ο παρονομαστής, τόσο πιο μεγάλη είναι η επιφάνεια, άρα τόσο πιο λίγες είναι οι λεπτομέρειες. Θα το δούμε. Είναι κάτι το οποίο μπερδεύει συχνά τον κόσμο. Γιατί είναι αντιστρόφως ανάλογο οι χάρτες μεγάλης κλίμακας με μεγάλη σμίκρινση, ενώ αν το πούμε έτσι, ότι όσο μικραίνει ο παρονομαστής, έχουμε περισσότερες λεπτομέρειες. Όσο μικραίνει ο παρονομαστής, έχουμε μικρότερη επιφάνεια γης, άρα περισσότερες λεπτομέρειες πάνω στο χάρτη. Η κλίμακα του τοπογραφικού χάρτη. Όταν κατεβαίνουμε σε κλίμακα κάτω από 1/50.000 και πάμε ακόμα πιο χαμηλά, έχουμε τους τοπογραφικούς χάρτες και φτάνουμε μέχρι τα τοπογραφικά διαγράμματα. Έτσι έχουμε τους χάρτες μικρής κλίμακας, έχουμε τους χάρτες μεσαίας, τους χάρτες μεγάλης κλίμακας και τα τοπογραφικά διαγράμματα που ήταν πριν από λίγο καιρό πάρα πολύ της μόδας, ειδικά όσοι ασχοληθήκαν με το κτηματολόγιο και θα έπρεπε να δηλώσουν τις περιουσίες του και τα χωράφια του καθένας, έπρεπε να κάνουν τοπογραφικά διαγράμματα ή να βρουν το αντίστοιχο τοπογραφικό διάγραμμα μέσα από τον πολύ ωραίο χάρτη που το κτηματολόγιο. Και ουσιαστικά στους τοπογραφικούς χάρτες έχουμε ακρίβεια, γιατί έχουν πάρα πολύ καλή αποτύπωση και καλή σχεδίαση, πληρότητα και σαφήνεια, γιατί είναι μικρή η περιοχή, πιστότητα, άρα ξέρουμε περίπου πάνω κάτω και έχουμε και πάρα πολύ μικρή απόκλιση, και παραστατικότητα. Τι σημαίνει αυτό? Κλίμακα και έδαφος. Η μαθηματική έκφραση που συνδέει την κλίμακα και τις αντίστοιχες αποστάσεις του χάρτη και του εδάφους δίνεται από τη σχέση 1/K κεφαλαίο ίσον μη μικρό προς μη μεγάλο. Κάπα είναι η κλίμακα, μη μικρό είναι το γραφικό μέγεθος, άρα η απόσταση που θα μετρήσουμε σε ένα χάρτη, και μη κεφαλαίο είναι το φυσικό μέγεθος, το φυσικό μήκος, είναι η απόσταση αυτή. Έτσι σε ένα χάρτη, η απόσταση στο έδαφος. Έτσι, αν σε ένα χάρτη 1/50.000 μετρήσουμε 5 εκατοστά, 5/5=25, παίρνουμε 250.000 εκατοστά στην πραγματικότητα, άρα 2.500 μέτρα. 5 εκατοστά στο χάρτη, στον 1/50.000, να κάνουμε εκεί τις πράξεις και δούμε, είναι 2,5 χιλιόμετρα σε πραγματικό έδαφος. Αν θα πάμε όμως στο αντίθετο, δηλαδή να βρούμε την κλίμακα, έχουμε μία απόσταση σε ένα χάρτη, μετράμε μία απόσταση σε ένα χάρτη και μετράμε και την απόσταση στο έδαφος. Και κάνουμε τις πράξεις για να βγάλουμε την κλίμακα. Και η κλίμακά μας βγει 49, παραδείγματος χάρη, 49.768, σημαίνει ότι έχουμε κάνει κάποιο λάθος, μικρό ή στατιστικό λάθος, έτσι, και η κλίμακα είναι 1/50.000, δηλαδή δεν βγαίνει κλίμακα 49.753 ή 45.724, είναι στρογγυλή. Σημαίνει ότι κάτι μετρήσαμε λάθος, είτε στο χάρτη, που και οι μετρήσεις στο χάρτη έχουν, ανάλογα την κλίμακα, έχουν τη δικιά τους απόκλιση σε ό,τι αφορά το συμπλήν. Για πάμε να τους δούμε.
χάρτης 1/1.000.000. Τι περιλαμβάνει? Περιλαμβάνει κεντρική, από ό,τι βλέπουμε εδώ, κεντρική στερεά Ελλάδα, περιλαμβάνει τη Θεσσαλία και περιλαμβάνει και ένα κομματάκι. Ναι. Ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να δούμε σε αυτό το χάρτη είναι η περιοχή της Καρδίτσας. Τη βλέπουμε που είναι, βλέπουμε γύρω-γύρω, βλέπουμε αριστερά την οροσειρά που υπάρχει, βλέπουμε δρομολόγια, βλέπουμε αρκετά πράγματα σε ένα χάρτη 1/1.000.000. Συγγνώμη, 1/1.000.000 ο χάρτης αυτός. Για να πάμε στον 1/500.000. Βλέπουμε ότι έχουμε περισσότερες λεπτομέρειες πάνω στο χάρτη. Έτσι έχουν μείνει τα Τρίκαλα, έχει μείνει η Καρδίτσα. Βλέπουμε την περιοχή αυτή και κατεβαίνουμε. 250.000. Κάτω αριστερά είναι τα Τρίκαλα. Βλέπουμε τον ορεινό όγκο. Αρχίζουμε και βλέπουμε πλέον περισσότερες λεπτομέρειες. Βλέπουμε τα χωριά που είναι. Βλέπουμε και ότι υπάρχουν βουνά. Έτσι, βλέπουμε ότι πώς έχουν τις κορυφές τους. Αν δείτε πιο ψηλά λίγο και δεξιά από τα Τρίκαλα, υπάρχει ένα βουνό που έχει 713 υψόμετρο. Η κορφή του. Υπάρχει ένα άλλο ακριβώς από πάνω, 379, όπως λέει νομίζω, 379 ακριβώς πάνω από τα Τρίκαλα. Υπάρχουν άλλα πιο ψηλά, 1410 στο κέντρο περίπου και προς τα πάνω, μια κορφή. Αρχίζουμε και βλέπουμε άλλες λεπτομέρειες. Είναι τι θέλουμε και ποιος χάρτης πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. 1/100.000. Να τα Τρίκαλα. Να και γύρω-γύρω. Αρχίζουμε και βλέπουμε τι υψόμετρο περίπου υπάρχει. Ότι υπάρχουν αποστραγγιστικά έργα, αυτό με τις παυλίτσες. Ότι υπάρχουν οι δρόμοι και κάποια χωριά τα οποία δεν φαινόντουσαν στο μεγαλύτερο χάρτη. Αρχίζουμε και βλέπουμε πιο εύκολα τη μορφολογία του εδάφους. Προχωράμε 1/50.000. Περιοχή των Τρικάλων πλέον. Φύγαμε από το μεγάλο το χάρτη. Ο 1/50.000 δείχνει σχεδόν μόνο την πόλη των Τρικάλων και λίγο γύρω-γύρω την περιοχή. Περισσότερες λεπτομέρειες ακόμα. Βλέπουμε, αν κοιτάξουμε, νεκροταφεία, βλέπουμε εκκλησίες. Πολύ σημαντικότερα πράγματα για αυτόν που θέλει να βρει κάτι. Έτσι, ανάλογα το τι θέλει ο καθένας και το τι χρειάζεται, θα βρει και τον ανάλογο χάρτη. Και πάμε και σε 1/10.000. Έτσι είναι τοπογραφικό, δεν είναι τα Τρίκαλα φυσικά. Έτσι είναι η περιοχή της Θεσσαλονίκης. Πλέον πάει σε άλλο σημείο. Βρίσκουμε ακριβώς τι θέλουμε. Βλέπουμε ότι υπάρχει εκεί πέρα το γήπεδο, ότι υπάρχουν σπίτια, υπάρχουν τα μπλοκς, τα οικοδομικά τετράγωνα. Υπάρχουν διάφορα άλλα σημαντικά πράγματα τα οποία πιθανώς να θέλουμε να τα εξετάσουμε και να τα βρούμε. Και κατεβαίνουμε ακόμα κλίμακα και πάμε στους τοπογραφικούς χάρτες. Εδώ αριστερά είναι ένας χάρτης από το κτηματολόγιο, που ουσιαστικά είχε κατανεμημένα τα σημεία αυτά, έβαζες διδαγμένες περίπου εσύ που έβρισκες με το GPS από την περιουσία, από το χωράφι που έχει ο καθένας, πήγαινε εκεί, έπαιρνε τις διδαγμένες, τις έβαζε πάνω σε αυτό το χάρτη και έβρισκε έβλεπε περίπου αυτό το πράγμα, ούτως ώστε θα μπορούσε και να έβρισκε τη δική του περιουσία, την τετραγώνιζε, την έφτιαχνε και έπαιρνε τις γωνίες και με τις συνταγμένες το έβαζε εκεί που έπρεπε να το βάλει, ούτως ώστε να δηλώσει το χωράφι αυτό, την περιουσία αυτή, να την δηλώσει στο κτηματολόγιο. Η διάκριση μεγάλης κλίμακας κατατάσσει τους τοπογραφικές χάρτες, όπως είπαμε, σε μικρής, μεσαίας κλίμακας, που είναι μέχρι 1/5.000, και τοπογραφικός χάρτης μεγάλης κλίμακας και τα διαγράμματα είναι από 2.000 μέχρι 1/50. Έτσι. Ουσιαστικά εδώ βλέπουμε πλέον αυτό που λέγαμε, την ακρίβεια, την πληρότητα, την πιστότητα, δεν το συζητάμε, έτσι, και την παραστατικότητα. Το τι ακριβώς αναπαριστά ο χάρτης σε σχέση με το έδαφος. Είδη χαρτών. Χάρτες έχουν πάρα πολλούς. Έτσι. Μπορούμε να βρούμε και άλλους τόσους.
Ουσιαστικά αυτό που γράψαμε είναι οι σχολικοί χάρτες, οι στρατιωτικοί χάρτες, ναυτιλιακοί, αεροναυτιλιακοί, γεωφυσικοί, τοπογραφικοί χάρτες που είπαμε πιο πάνω, δορυφορικοί πλέον, γεωλογικοί χάρτες, οδικών δικτύων, γεωγραφικοί και άτλαντες. Θυμόσαστε στο σχολείο τους άτλαντες που είχαμε, πάρα πολύ σημαντικό, ένα βιβλιαράκι το οποίο είχε μέσα αναπεριοχές, αναϋπήρους, οτιδήποτε χρειαζόταν σε κάθε τάξη για να εξοικειώνονται τα παιδιά με τους χάρτες. Και πάμε πάλι. Γεωγραφικό μήκος, γεωγραφικό πλάτος. Πάρα πολύ σημαντικό. Θα το λέμε και το λέμε συνέχεια, το ακούσετε πολλές φορές. Γεωγραφικό πλάτος και μήκος τα μετράμε σε μοίρες. Βλέπετε στο μεσαίο την αναπαράσταση της γης στη μεσαία. Το τι ακριβώς σημαίνει, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Έτσι, ουσιαστικά είναι η γωνία από το κέντρο της γης, το σημείο από το 0 όσον αφορά τον Ισημερινό και το σημείο που θέλουμε, βλέπετε το 60 μοίρες, το γεωγραφικό μήκος, και το 55 το γεωγραφικό πλάτος. Δεν δίνουμε σημασία σε αυτό. Εμάς μας ενδιαφέρει όταν βλέπουμε τον Ισημερινό και θέλουμε να βρούμε ένα σημείο προς τα πάνω, είναι γεωγραφικό πλάτος ή προς τα κάτω, έτσι, και από τον μεσημβρινό, τον πρώτο μεσημβρινό του Greenwich που έχει το 0, να βρίσκουμε μέχρι 180 ανατολικά ή δυτικά πώς θα βρίσκουμε το σημείο. Είναι πολύ σημαντικό. Γεωγραφικές τεταγμένες. Ένα σύστημα από γραμμές, όπως είδατε και όπως είπαμε και όπως λέμε συνέχεια. Η απόσταση ενός τόπου από τον Ισημερινό λέγεται γεωγραφικό πλάτος. Απόσταση ενός τόπου από τον Ισημερινό. Και η απόσταση από τον πρώτο μεσημβρινό λέγεται γεωγραφικό μήκος. Άρα αριστερά, όπως βλέπετε, την υδρόγειο, και θέλουμε να βρούμε μια περιοχή, γεωγραφικό μήκος, γεωγραφικό πλάτος. Πώς θα το ορίζουμε, θα το δούμε πιο κάτω, έτσι, για να μπορέσουμε να το δουλέψουμε. Το παγκόσμιο σύστημα με τις γεωγραφικές συντεταγμένες, έτσι, και έχουμε εδώ ένα παράδειγμα. Ο τόπος Α, που φαίνεται στο χάρτη, έχει γεωγραφικές συντεταγμένες T, 40 νότια. Σωστό. Και 80 ανατολικά. Πώς το βρήκα? Έφερα από το σημείο Α κάθετη στον Ισημερινό και κάθετη στον πρώτο μεσημβρινό. Μέτρησα ποιος μεσημβρινός είναι και ποιος παράλληλος. Και τι βρήκα? Ουσιαστικά ότι το σημείο εκείνο είναι 40 νότια. Αφήνω λίγο χρόνο για να το βλέπετε, γιατί πολλές φορές τα λέω και γρήγορα και μερικές φορές θεωρείς ότι είναι εύκολο, αλλά κάποιες φορές δεν είναι. Δεν είναι όλοι γνώστες αυτών των θεμάτων. Έτσι, άρα τι θέλουμε? Θέλουμε να βρούμε τον τόπο Α. Ναι. Βρίσκουμε τις συντεταγμένες του. 40 νότια, 20 και 20-40, άρα είναι στον τέταρτο παράλληλο. Γιατί είναι 1-2, είναι στον τέταρτο παράλληλο. Άρα η 40 νότια και 20, 40, 60, 80 ανατολικά. Και βρήκαμε ποιο είναι αυτό το σημείο. Ο χάρτης πάλι, η υδρόγειος μάλλον, έτσι. Με μια απεικόνιση, η Πετρούπολη στη Ρωσία, με το αστεράκι. Βρίσκεται εκεί που τέμνονται ποιος? Ο 60ος βόρειος παράλληλος, άρα βόρεια 60, ναι. Και ανατολικά από το Greenwich, η 20 που είναι ο άλλος, είναι περίπου στη μέση 30. Άρα οι γεωγραφικές τους συνταγμένες είναι 60 βόρεια, 30 ανατολικά. Προσπαθώ να το κάνω όσο πιο απλό φαίνεται και αφήνω το χρόνο για να μπορέσετε να το δείτε και μόνοι σας. Έτσι, εκεί που είναι τα αστεράκι, υποθέτουμε, το βάλαμε
Υποθέτουμε ότι είναι η Αγία Πετρούπολη στη Ρωσία. Άρα αν θέλουμε να βρούμε τις συντεταγμένες του, έτσι όπως είναι στο χάρτη, τι έχουμε? Βόρεια 20, 40, 60, πέφτει περίπου πάνω στο 60, άρα 60 βόρεια, και ανατολικά από τον Greenwich, από τον πρώτο μεσημβρινό, 20, και είναι περίπου στη μέση στο 20 και στο 40, άρα 30. Στις γεωγραφικές συντεταγμένες, 60 βόρεια, 30 ανατολικά. Να πάμε τώρα σε νέους όρους. Όπως βλέπαμε εκεί στο χάρτη, βλέπαμε διάφορα πράγματα. Να αρχίσουμε σιγά σιγά να τα επεξηγούμε αυτά ποια είναι. Ισοϊψείς καμπύλες. Ο τοπογραφικός χάρτης είναι η αποτύπωση της επιφάνειας της γης στο οριζόντιο επίπεδο υποκλίμακα. Το έχουμε πει 2-3 φορές. Η απεικόνιση του ανάγλυφου γίνεται μέσω των ισοϊψών καμπυλών, οι οποίες είναι κλειστές καμπύλες γραμμές που ενώνουν σημεία ίδιου υψομέτρου. Ακούγεται λίγο μπερδεμένο ίσως. Οι ισοϊψείς καμπύλες προκύπτουν από την τομή της επιφάνειας του εδάφους με εισαπέχοντα οριζόντια επίπεδα. Η ακτογραμμή, η θάλασσα, είναι το 0 και σε κάθε σημείο του τοπογραφικού χάρτη είναι εδώ να προσδιοριστεί η υψομετρική του διαφορά ως προς την επιφάνεια της θάλασσας, η οποία καλείται απόλυτο υψόμετρο. Άρα στην κλίμακα και στο σύστημα συντεταγμένων προσθέτουμε έναν άλλον όρο που λέμε ισοϊψείς καμπύλες. Τι είναι αυτό το πράγμα? Ισοϊψείς καμπύλες. Κάνουμε τομές στο ανάγλυφο και αυτές τις τομές τις προβάλλουμε πάνω σε ένα φύλλο χαρτί. Άρα βλέπουμε πώς μπορεί να ήταν το έδαφος, έτσι με ένα ύψωμα και ένα άλλο πιο μικρό δίπλα, και πώς αυτό το πράγμα αποτυπώνεται στο χάρτη με τις ισοϊψείς καμπύλες. Να, μια απεικόνιση. Κύρια ισοϊψής καμπύλη. Οι πιο παχές είναι... είναι ανά 100 μέτρα. Και ενδιάμεσα βλέπουμε την ισοδιάσταση στις πιο λεπτές γραμμές. Η ισοδιάσταση είναι ανά 20. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε, αν γίνεται αντιληπτό αυτό που θέλω να πω. Είναι... Εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε ένα ύψωμα που ουσιαστικά έχει δύο κορυφές. Αυτές οι κορυφές είναι τα δύο τα στρογγυλά που φαίνονται με τις διακεκομένες γραμμές, οι οποίες είναι τι ύψος? 200. Η άλλη, η κόκκινη γραμμή, η καφέ γραμμή, είναι 220. Αυτή που τέμνεται είναι 240, άρα η κορυφή του είναι λίγο πάνω από τα 240 μέτρα. Και βλέπουμε και εκείνη η οποία έχει κάτι τετραγωνάκια, κάτι άλλα πραγματάκια, τέλος πάντων η κάτω το στρογγυλό, η οποία είναι ισοϊψής καμπύλη ταπείνωσης. Που σημαίνει τι? Ότι δεν είναι κορφή εκεί, ότι είναι βαθούλωμα. Να το πούμε απλοϊκά. Και εδώ μπορούμε να πούμε και το εξής. Κάποια πράγματα τα οποία είναι δεδομένα. Οι ισοϊψείς καμπύλες είναι κλειστές γραμμές. Αν την πάρουμε δηλαδή γύρω-γύρω, θα βρούμε ότι κάπου αυτή η γραμμή κάνει κύκλο. Δεν είναι κάτι που σταματάει, που χωρίζεται, διακλαδώνεται. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Είναι ένας κύκλος. Η ισοϊψής, η καμπύλη. Η κάθε μία από αυτές. Δεν τέμνονται. Δεν το συζητάμε, δεν θα μπορούσε να γίνει απεικόνιση. Δεν, είναι εκ του νουκάνευ. Δεν διακλαδίζονται πάλι. Έτσι, άρα μπορούμε να δούμε ακριβώς, όταν βλέπουμε αυτό το πράγμα στο χάρτη, να υπολογίζουμε σε πρώτη φάση περίπου, αλλά και με διάφορες τεχνικές μπορούμε ακριβώς, το τι ανάγλυφο έχουμε στο έδαφος. Και κάτι πολύ σημαντικό, ίσως να το πούμε πιο κάτω, θα το δούμε ή να το πούμε την Τετάρτη. Αυτές οι ισοϊψείς καμπύλες, όσο πιο πυκνές είναι, σημαίνει ότι τόσο πιο απότομο
Η απότομη είναι η κλίση. Όσο πιο αραιές είναι, σημαίνει ότι εκεί έχουμε περισσότερο έχουμε μικρότερη κλίση στο ανάγλυφο. Δεν φαίνεται και τόσο δύσκολο. Έτσι, αν καταφέρουμε και δούμε αυτό το πράγμα, ο χάρτης απλοποιείται πάρα πολύ στα μάτια μας μετά, έτσι, με τις ισοϊψείς καμπύλες. Και έναν άλλον όρο, το δούμε και πιο κάτω, το λέμε τώρα μια και έχουμε αυτό, είναι η ισοδιάσταση. Η ισοδιάσταση είναι η απόσταση, η υψομετρική απόσταση ανάμεσα στις ισοϊψείς καμπύλες. Άρα αυτή τη στιγμή βλέπουμε μια ισοϊψή καμπύλη των 100 μέτρων και αφού ενδιάμεσα είναι 4, σημαίνει ότι η ισοδιάσταση είναι 20. Άρα 100 μέτρων, η επόμενη είναι 120, η επόμενη 140, η επόμενη 160, η επόμενη 180 και η μεγάλη πλέον είναι η 200. 220 η επόμενη, 240 η στρογγυλή κορφή που βλέπουμε πιο πάνω. Βλέπουμε μερικά σημεία που είναι κοντά οι ισοϊψείς καμπύλες, άρα εκεί έχουμε απότομη κλίση και κάποια σημεία εκεί αριστερά προς τα κάτω που είναι πιο αραιές οι ισοϊψείς καμπύλες μεταξύ τους, που σημαίνει ότι έχουμε μικρότερη κλίση, που εξυπηρετεί σε πάρα πολλούς λόγους. Θα τους πούμε όταν θα κάνουμε εφαρμογή τη Δετάρτη. Η πυκνότητά τους, δηλαδή η οριζόντια απόστασή τους, είναι ανάλογη με την κλίση του εδάφους, αυτό που είπαμε προηγουμένως. Όσο πυκνότερες είναι οι ισοϊψείς, τόσο μεγαλύτερη είναι η κλίση του εδάφους. Η ομοιομορφία των αποστάσεων των ισοϊψών καμπυλών δείχνει ομοιομορφία στην κλίση του εδάφους. Οι παιδινές περιοχές, όπως και οι κοιλάδες ποταμών ή οι περιοχές πλησίων της θάλασσας, έχουν πολύ λίγες ή καθόλου ισοϊψείς καμπύλες, ανάλογα φυσικά με την κλίμακα του χάρτη. Εδώ βλέπουμε κάποια σημεία από χάρτες. Στην πάνω αριστερά, οι λόφοι, οι κορυφές απεικονίζονται ως κλειστές ισοϊψείς. Μικροί κύκλοι συμβολίζουν την κορυφή ενός βουνού ή λόφου, με το εσωτερικό του κύκλου να αποτελεί περιοχή με μεγαλύτερο υψόμετρο, αυτό που είπαμε προηγουμένως. Συνήθως στην περιοχή αυτή αποτυπώνεται και τριγωνομετρικό σημείο. Θα δούμε τι είναι το τριγωνομετρικό σημείο, οι πυραμίδες και τι ακριβώς συμβαίνει. Η πάνω δεξιά, τι μας δείχνει? Μας δείχνει ένα βουνό, το οποίο η κορφή του είναι στα 2.840. Και αν δεν ήταν γραμμένο, θα υπολογίζαμε ότι η παχιά η γραμμή είναι στα 2.000 μέτρα, 2.20, 2.40 η επόμενη, 2.60, 2.80 η στρογγυλή η τελευταία, άρα είναι μεγαλύτερη από 2.800. Εδώ μας το δίνει ακριβώς, το έχει ορίσει και μας δίνει ότι το ύψος είναι 2.840. Στην κάτω αριστερά βλέπουμε δύο κορυφές. Ισοϊψείς καμπύλες που συσσωρεύονται και στις δύο πλευρές μιας υψομετρικά χαμηλότερης περιοχής με πιο ομοιόμορφα κατανεμημένες ισοϊψείς που αναπαριστούν κοιλάδα ανάμεσά τους, έτσι, σε δύο περιοχές υψηλότερου υψομέτρου. Άρα έχουμε τις δύο κορφές, 2.840 η μία, 2.520 η άλλη και ενδιάμεσα, επειδή είναι μακριά, δεν είναι πολύ πυκνές οι ισοϊψείς καμπύλες, σημαίνει ότι έχουμε μια περιοχή η οποία έχει πιο, όσο μπορούμε να το πούμε στα 2.800, πιο αναπεπταμένο έδαφος, πιο ίσια περιοχή. Και στο δεξιά, κάτω δεξιά, από την εμφάνιση μπορούμε να συμπεράνουμε τη μορφή του εδάφους, έτσι, αν πρόκειται για αντερίσματα, αν πρόκειται για υδροροές, για κοιλάδες, για χαράδρες, για κορυφές, στενές χαράδρες. Κάθε μία έχει διαφορετική απεικόνιση ανάλογα με το τι βγάζουν οι ισοϊψείς καμπύλες. Με το χρόνο
βλέποντας χάρτες και περιοχές, καταλαβαίνεις ακριβώς αυτό που δείχνει ο χάρτης με τις υψηλές καμπύλες, φαντάζεσαι πώς πρέπει να είναι το έδαφος στην πραγματικότητα. Άλλες απεικονίσεις. Πάνω αριστερά. Μορφή κοιλάδας. Οι ισοεψείς σχηματίζουν ένα V που δείχνει προς την υψηλότερη, προς ανάντι, προς την υψηλότερη τοπογραφική περιοχή. Ενώ το δεξιά, το πάνω δεξιά, δείχνει αυτό που είπαμε και προηγουμένως, αυτό το βαθούλωμα. Δεν είναι κορφή μετά την τελευταία ισοϊψή καμπύλη. Επειδή έχει αυτά τα σημαδάκια εκεί, σημαίνει ότι είναι βαθούλωμα. Οι ισοϊψείς καμπύλες που περικλείουν περιοχές υψομετρικά χαμηλότερες και δηλώνουν κλειστή κοιλότητα. Είτε λόγω ανθρώπινης παρέμβασης, είτε από κατακρύμνηση, είτε από οποιοδήποτε άλλο λόγο. Κάτω αριστερά τι έχουμε? Έχουμε μία περιοχή, έτσι, στα αντερίσματα οι ισοϊψείς καμπύλες εμφανίζουν τη μορφή U, με την κορυφή στραμμένη προς τα σημεία με το μικρότερο υψόμετρο. Άρα αυτό βλέπουμε εκεί πέρα στο κάτω αριστερά ότι έχουμε αντερίσματα, έτσι. Και η κορυφή στραμμένη προς το μικρότερο υψόμετρο. Λογικό, έχουμε, εκεί φαίνεται, είναι ξεκάθαρο γιατί έχουμε ήδη το 2000 και το 1000, οπότε φαίνεται ακριβώς το U, συγγνώμη, πώς ακριβώς έχει τοποθετηθεί και το τι σημαίνει. Και πάμε στο άλλο, ισοϊψείς κάτω δεξιά, οι ισοϊψείς ποτέ δεν τέμνονται, δεν διακλαδίζονται, αλλά σχηματίζουν ομαλές και υποπαράλληλες καμπύλες. Μπορεί να φαίνεται ότι συμπίπτουν για να σχηματίσουν ένα απότομο γκρεμό, αλλά στην πραγματικότητα, απλώς ακουμπάει η μία την άλλη, έτσι, δεν τέμνονται, δεν διακλαδίζονται και ουσιαστικά δεν εφάπτονται, αλλά επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλη η κλίση, έχουμε γκρεμό, σχεδόν κολλάει η μία με την άλλη. Τα χρώματα που χρησιμοποιούμε σε ένα χάρτη. Με το καφέ. Το καφέ χρώμα χρησιμοποιείται για την εκτύπωση πάνω στον χάρτη των αναγλύφων μορφών του εδάφους, καθώς και των πλήστων φυσιολογικών ή τεχνικών καταστάσεων αυτού. Έτσι, ό,τι έχει σχέση με ωρεογραφία, χρησιμοποιούμε το καφέ χρώμα. Μαύρο χρώμα. Το χρησιμοποιούμε για συνθηματικές παραστάσεις, για τα αστυνομικά δίκτυα, για τα όρια μεταξύ περιφερειακών ενωτήτων, τώρα πλέον, έτσι, μεταξύ κρατών, και με μαύρο χρώμα βάζουμε και μεμονωμένα σημεία, τα οποία μπορεί να αποδίδονται σε γέφυρες, σε εκκλησίες, σε νεκροταφεία, σε λατομεία, σε τριγωνομετρικά σημεία, σε γραμμές επικοινωνιών και σε γραμμές υψηλής τάσης. Επίσης, το μαύρο χρώμα χρησιμοποιείται για την εκτύπωση όλων των τοπονυμιών, κατοικιών, χώρων, τόπων, για τα βουνά, για περιοχές άλλες, έτσι. Και πάμε στο ερυθρό, στο κόκκινο χρώμα. Το κόκκινο χρώμα χρησιμοποιείται για την εκτύπωση οδικών αρτηριών, κατοικημένων τόπων και για μνημεία. Έτσι, δηλαδή αρχαιολογικοί χώροι και διάφορα άλλα τοπονύμια. Έχουμε το μπλε χρώμα, ότι έχει σχέση με υδατογραφία, έτσι, λίμνες, ποτάμια, έλλη, θάλασσα φυσικά. Έχουμε το πράσινο, σαφέστατα για φυτική κάλυψη του εδάφους, όπου χρειάζεται, δάση, απορροφόρα δέντρα, θαμνώδεις περιοχές, αμπελώνες, εκεί που έχουμε υδρόβια φυτά, τέτοια πράγματα. Και το ιώδες
χρησιμοποιείται πιο πολύ για τον τετραγωνισμό του χάρτου. Θα δούμε ακριβώς τι είναι αυτό. Έτσι, που εκτυπώνεται πάνω στην ταυτότητα των τετραγώνων. Πιο πολύ σε χάρτες που έχουν οδηγίες για στρατιωτικά θέματα. Όπως είπαμε για την απεικόνιση, η απεικόνιση του χάρτου, η απεικόνιση των μορφών. Βλέπουμε πλέον και αρχίζει και γίνεται, θέλω να πιστεύω, έτσι, κατανοητό από εσάς, όταν βλέπουμε εκείνα τα στρογγυλά δεξιά, πάνω δεξιά, ότι στη φαντασία μας έρχεται ότι εκεί έχουμε μια κορυφή από ένα βουνό. Το πόσο ύψος έχει θα το μετρήσουμε, θα δούμε. Αλλά το πρώτο είναι η πρώτη εντύπωση, η πρώτη ματιά να καταλαβαίνουμε το τι είναι. Έτσι, ότι έχουμε μια χαράδρα, το δεύτερο, ότι έχουμε ένα έδαφος με δύο κορυφές, ένα ανάγλυφο με δύο κορυφές, το τρίτο, έτσι, και ότι έχουμε μια απότομη κλίση, ένα γκρεμό στην τέταρτη φωτογραφία. Ορολογίες. Είναι πάρα πολύ βασικό όταν θέλουν κάποιοι να χρησιμοποιήσουν ένα χάρτη να χρησιμοποιούν τους ίδιους όρους. Και τα περισσότερα είναι απλά. Υπάρχουν όμως και κάποιοι όροι τους οποίους κάποιος μπορεί να μην τους καταλαβαίνει. Έτσι, όταν λέμε τι σημαίνει κλητής, τι είναι το διάσελο, τι είναι το αντέρισμα. Έτσι, δεν είναι βέβαιο ότι το γνωρίζουν όλοι. Παρ' όλα αυτά, στην ορολογία, λέει, η ορολογία του για το χάρτη, για το ανάγλυφο του χάρτη, λέει τα εξής. Κορυφή. Κορυφή είναι το υψηλότερο σημείο ενός λόφου, ενός βουνού ή μιας οποιασδήποτε μορφολογικής έξαρσης. Κορυφογραμμή. Είναι η γραμμή πάνω στο ανάγλυφο που ενώνει τα υψηλότερα σημεία μεταξύ δύο ή περισσότερων διαδοχικών κορυφών. Με άλλα λόγια, κατά μήκος της γραμμής αυτής, το ανάγλυφο έχει αντίθετες κλίσεις. Και τα υψηλότερα τοπογραφικά σημεία αποτελούν τη ράχη. Θα το δούμε στο πρακτικό που θα κάνουμε. Το διάσελο είναι η περιοχή που αποτελεί δίωδο μεταξύ βουνών, ανάμεσα σε δύο κορφές. Πρόποδες. Η περιοχή όπου ένας μικρός ή μεγάλος ορεινός όγκος συναντά μια σχετικά επίπεδη μορφολογικά περιοχή. Κλητής. Η περιοχή που περιλαμβάνεται ανάμεσα σε μια κορυφογραμμή και στους πρόποδές της. Είναι η πλαγιά ή το πρανές. Γκρεμός. Η σχεδόν κατακόρυφη ή πολύ απότομη μορφολογική κλίση. Αντέρισμα. Η δευτερεύουσα οροσειρά που εκτείνεται πλάγια ή κάθετα προς την κύρια οροσειρά, καθώς και τμήμα βουνού που βρίσκεται μεταξύ δύο διαδοχικών χαραδρών. Αντέρισμα. Δευτερεύουσα οροσειρά που εκτείνεται πλάγια ή κάθετα προς την κύρια οροσειρά, καθώς και τμήμα βουνού που βρίσκεται μεταξύ δύο διαδοχικών χαραδρών. Κοιλάδα. Ένα σχετικά πλατή και ήπιο μορφολογικά βύθισμα που περικλείεται από βουνά ή υψώματα και που σχηματίστηκε λόγω της διαβρωτικής ενέργειας του νερού. Χαράδρα. Μια πιο στενή και βαθιά κοιλάδα με απότομες κλητής. Φαράγγι. Και αυτή στενή και πιο βαθιά κοιλάδα με σχεδόν κατακόρυφα πρανή όμως. Αυτή είναι η διαφορά της. Το ρέμα. Χαμηλότερη μορφολογικά γραμμή κατά μήκος μιας κοιλάδας ή χαράδρας. Ο λόφος. Ύψωμα που δεν υπερβαίνει τα 300 μέτρα. Βουνό ή όρος. Μεγαλύτερα υψόμετρα. Η βιβλιογραφία παίζει τι εννοεί όρος, πόσο είναι το βουνό κλπ. Πάντως ουσιαστικά στις μορφολογικές εξάρσεις έχουμε το λόφο, το βουνό και το όρος. Βλέπουμε πλέον ένα χάρτη και μια δορυφορική λήψη, μια δορυφορική εικόνα από την Ίσυρο. Βλέπουμε πλέον τι είναι αυτό που λέμε η αποτύπωση στο χάρτη του εδάφους. Και πλέον όταν βλέπουμε το έδαφος αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε περίπου τι είναι αυτό που βλέπουμε.
ένα κομμάτι από τη Φολέγανδρο. Κάποιος έκανε ένα τοπογραφικό εκεί. Δεν τον ενδιαφέραν ούτε οι δρόμοι, ούτε οι πόλεις. Απλώς τον ενδιέφερε η μορφολογία του εδάφους. Και αυτή ακριβώς αποτύπωσε. Η εικόνα, η δορυφορική εικόνα. Έτσι, στη δορυφορική βλέπουμε το τι υπάρχει περίπου. Το κατεβάζουμε πιο χαμηλά, να δούμε ακόμα πιο καλά το τι μπορεί να συμβεί. Όμως, όταν έχουμε την αποτύπωση αυτή, δεν χρειαζόμαστε τη δορυφορική την εικόνα. Ξέρουμε πάρα πολύ ακριβώς το τι κάθεται. Και ακόμα καλύτερα, αν παίρναμε ένα κομμάτι, αυτό, το αποτυπώναμε πάνω σε μια ζελατίνα και το βάζαμε απάνω σε ένα αντίστοιχο χάρτη 1/25.000, οπότε θα είχαμε ακριβώς τη μορφολογία που θέλαμε και τα σημεία ενδιαφέροντος και τα σημεία που μας ενδιαφέρουν και αφορούν τη δουλειά που κάνουμε πάνω στο χάρτη. Έτσι, με τη μεμβράνη αυτή που θα βάζαμε από πάνω θα είχαμε όλα αυτά τα δεδομένα που θέλουμε. Βλέπουμε πλέον στο τοπογραφικό χάρτη αυτόν, μπορούμε να καταλάβουμε πια που υπάρχει παραλία και που τα βουνά φτάνουν μέχρι τη θάλασσα. Άρα αν κάποιος επισκεφτεί το νησί σε αυτά τα σημεία δεν θα πάει γιατί δεν θα μπορεί να κολυμπήσει. Αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε και φανταζόμαστε το τι ακριβώς συμβαίνει. Αφού βλέπουμε ότι υπάρχουν ισοϊψείς καμπύλες οι οποίες είναι πάρα πολύ κοντά η μία με την άλλη, εκεί έχουμε γκρεμό. Πιστεύω. Έτσι είναι, απλώς το λέω για μερικούς οι οποίοι το σκέφτονται ακόμα. Κλίμακες. Πάρα πολλές κλίμακες. Να, η σχέση τους αυτή που λέγαμε. Έχουμε τους τοπογραφικούς, έχουμε τους κυρίως χάρτες. Είδαμε την περιοχή των Τρικάλων με κλίμακα 1.000.000, 500.000, 250, 150 και κατεβήκαμε και σε ένα τοπογραφικό, όχι των Τρικάλων, αλλά τέλος πάντων είδαμε ότι ακόμα πιο χαμηλά τι απεικονίσεις έχουμε σε αυτό. Και είδαμε και την κλίμακα. Αυτή την παράσταση 1/K κεφαλαίο ίσον μη μικρό προς μη μεγάλο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί από εκεί αν μετρήσουμε μια απόσταση σε ένα χάρτη και ξέρουμε την κλίμακα, κάλλιστα μπορούμε να βγάλουμε την απόσταση, την πραγματική απόσταση στο έδαφος. Έτσι φαίνεται η κλίμακα σε ένα χάρτη. Όταν πάρουμε ένα χάρτη στα χέρια μας, για να είναι ολοκληρωμένος, έτσι, για να πούμε ότι έχουμε ένα χάρτη το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και ξέρουμε ακριβώς το τι συμβαίνει, πρέπει να έχει τον τίτλο του απάνω, πρέπει να έχει υπόμνημα που να μας λέει ακριβώς το τι γίνεται και το τι εννοεί, να έχει προσανατολισμό. Συνήθως λέμε ότι ο χάρτης όπως τον κρατάμε δείχνει το βορρά. Συνήθως. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό, αλλά εξίσου σημαντικό είναι να ξέρουμε και εμείς όταν θα πάρουμε αυτό το χάρτη στο χέρι μας που είναι ο βορράς. Άρα χρειάζεται προσανατολισμός, όχι μόνο ο χάρτης, αλλά προσανατολισμός στο χώρο. Και η κλίμακα είναι πάρα πολύ σημαντικό για το χάρτη. Μία απόσταση στο χάρτη, όταν τη χωρίζουμε τμηματικά, μπορούμε μέσω της κλίμακας να βρούμε απευθείας το πραγματικό μήκος στο έδαφος. Έτσι, όταν χωρίζουμε, πάρουμε ένα χαρτί και αρχίζουμε και μετράμε και ακολουθούμε τη διαδρομή και απάνω σημειώνουμε το σημείο Α, στρίβουμε το χαρτάκι το σημείο Β, προχωράμε το χαρτάκι αφού το στρίψουμε όπως πάει ο δρόμος ή η περιοχή που θέλουμε, Γ, Δ, Ε, πάμε και το κουμπάμε πάνω στο χάρτη ή κάνουμε τις πράξεις αυτές που θέλουμε σύμφωνα με το 1/K κεφαλαίο ίσον μη μικρό προς μη μεγάλο και βρίσκουμε ακριβώς την απόσταση. Αν δεν έχουμε κανένα στοιχείο, αυτό με το χαρτί
και τη σύγκριση στο χάρτη είναι πάρα πολύ σημαντικό για να κάνουμε μια γρήγορη μέτρηση και να βρούμε κάποια μέτρα από το χάρτη στο πραγματικό έδαφος. Εδώ είναι ξεκάθαρο, μας δίνει και την ισοδιάσταση από τις καμπύλες, έτσι. Γράφει ισοδιάσταση 40 μέτρα. Άρα ξέρουμε ότι η μία κόκκινη καμπύλη, ισοϊψής καμπύλη που υπάρχει, έχει η μία από την άλλη, έχει υψομετρική διαφορά 40 μέτρα. Ο χάρτης τι μας δείχνει? Μας δείχνει όταν έχουμε ένα χάρτη ένα σωστό προσανατολισμό και σωστή γεωγραφική τοποθέτηση. Μας δίνει στοιχεία αριστερά-δεξιά και το πώς μπορούμε να το κάνουμε. Μας δείχνει προσανατολισμό, μας δείχνει που είναι ο βορράς. Και πάρα πολλές φορές όταν υπάρχει μια σοβαρή έκδοση από χάρτη, έτσι, μας δείχνει και ποιοι είναι οι χάρτες οι οποίοι πρέπει να συνδεθούν αριστερά-δεξιά του αν θέλουμε μεγαλύτερη περιοχή. Έτσι βλέπουμε εδώ ότι κάτω δεξιά βλέπουμε ότι αν θέλαμε την περιοχή του Σουνίου δεν αρκεί ένας χάρτης, έπρεπε να πάρουμε 2 χάρτες. Έτσι, τους 2 μεσαίους, τον αριστερά και τον κεντρικό που είναι πιο μαυρισμένος και τον αριστερά του, ούτως ώστε να τους συνδέσουμε μεταξύ τους και να πάρουμε όλη την περιοχή στο Λαύριο και στο Σούνιο. Είναι σημαντικό και η σύνδεση με τους χάρτες είναι και αυτό πολύ σημαντικό θέμα και αυτό θα το συζητήσουμε την Τετάρτη. Έτσι, οι χάρτες όταν θέλουμε μια περιοχή και θέλουμε να τους συνδέσουμε δεν παίρνουμε ούτε σιλοτέιπ, γιατί όταν το βγάλουμε θα έχουμε καταστροφές, ούτε κόλλες, ούτε τίποτα. Παίρνουμε τους απλούς, τους σιδερένιους, τους συνδετήρες και είναι πάρα πολύ απλό και ακόμα καλύτερο να βάλουμε από πάνω μια ζελατίνη και να πιάσουμε όλη αυτή την περιοχή με τους συνδετήρες, ούτως ώστε να μπορούμε να γράφουμε και πάνω στη ζελατίνη χωρίς να καταστρέφουμε τους χάρτες. Από ένα στρατιωτικό χάρτη, το υπόμνημα, το οποίο είναι ξεκάθαρο, δίνει ακριβώς το τι απεικονίζεται, τι υπάρχει μες στο χάρτη, ότι αυτό είναι δρόμος, μπορεί να είναι γραμμές τρένου, μπορεί να είναι σιδηροδρομικό, ηλεκτρικό δίκτυο, πώς απεικονίζεται ένα νεκροταφείο, πώς απεικονίζεται μια εκκλησία, πώς ένα εξοκλήσι, πώς είναι το έλος, πάρα πολλά πράγματα τα οποία όταν το δεις αυτό το σημαδάκι και δεν ξέρεις τι είναι, κατεβαίνεις κάτω στο υπόμνημα, αρχίζεις και ψάχνεις και ουσιαστικά σου λέει ακριβώς το τι είναι αυτό το σημείο, αυτή η παράσταση στο σημείο του χάρτη και του εδάφους που σε ενδιαφέρει. Εδώ φαίνονται ότι έχουμε πάρει ένα άλλο κομματάκι. Να, η σιδηροδρομική γραφή πώς είναι, έτσι, μονές και διπλές. Αν έχει σταθμό κάπου, οι σύραγγες, πώς περνάει ο σιδηρόδρομος, αν έχει γέφυρες, πώς είναι η αμαξιτή οδός, έτσι, πώς είναι η ασφαλτοστρωμένη, πώς είναι η διπλή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το υπόμνημα σε ένα χάρτη και πάρα πολύ σημαντικό οι συνδυματικές παραστάσεις που υπάρχουν. Γιατί οτιδήποτε δεις πάνω στο χάρτη, το οποίο μπορεί να μην το ξέρεις, πας στο υπόμνημα και βλέπεις ακριβώς το τι είναι. Υπάρχει ένα λεξιλόγιο με τις βασικές έννοιες και πώς είναι αυτές στα αγγλικά. Γιατί? Για πολλούς λόγους, γιατί αυτός είναι στρατιωτικός χάρτης. Υπάρχει πώς βρίσκεις τις συντεταγμένες, σου θυμίζει το δεξί το κομμάτι, το κόκκινο, το ροζ, τι είναι αυτό εκεί πέρα, σου θυμίζει περίπου τι χάρτης είναι αυτός και πώς θα πρέπει να κινηθείς ούτως ώστε να βρεις τις συντεταγμένες και όχι με τόσο απλό τρόπο που λέμε εμείς, αλλά πάρα πολύ μεγάλη ευκρίνεια. Γιατί είναι στρατιωτικός χάρτης όπως είπαμε και χρειάζεται ευκρίνεια. Ένα πάρα πολύ σημαντικό σε ένα στρατιωτικό χάρτη είναι και το εξής. Ενώ όλοι μιλάνε με μοίρες, λεπτά και δευτερόλεπτα, η στρατιωτική ορολογία περιλαμβάνει τα χιλιοστά πυροβολικού, έτσι, που για ένας πλήρης κύκλος είναι 6.400 χιλιοστά πυροβολικού. Οι 360 μοίρες είναι 6.400 χιλιοστά πυροβολικού. Για πολύ μεγαλύτερη ευκρίνεια, για πάρα πολλούς λόγους, έτσι. Και πώς ορίζεται το χιλιοστό πυροβολικού? Χιλιοστό πυροβολικού είναι η γωνία που βλέπει το μάτι μας το 1 μέτρο
στο 1 χιλιόμετρο. Αλλά μην σας μπερδεύω. Χρειάζεται να είναι περισσότερο ευκρίνεια. Γιατί είναι στρατιωτικός χάρτης και χρησιμοποιείται για πάρα πολλούς σκοπούς. Συνεχίζοντας τα περιθωριακά στοιχεία, σε ένα χάρτη βλέπουμε τα διαγράμματα, πώς έγινε η σύνθεση, το τι έγινε ακριβώς, να βλέπουμε ποιοι είναι οι διπλανοί τους χάρτες εκεί πέρα, πώς είναι, ότι αυτός ο χάρτης αφορά την περιοχή της Κηφισιάς, ο συγκεκριμένος, και ότι κάνει και μία μετατροπή μέτρα σε πόδια, σε γιάρδες κλπ, ούτως ώστε κάποια εργαλεία τα οποία υπάρχουν και δουλεύουν σε αμερικανικό σύστημα να μπορέσει να γίνει η μετατροπή τους από τα μέτρα σε άλλο μονάδα μέτρησης. Και ένα πάρα πολύ σημαντικό, που είναι ακριβώς αυτό που σας είπα, είναι για στρατιωτική χρήση περισσότερο. Γιατί θέλει πάρα πολύ μεγάλη ακρίβεια, είναι ο γεωγραφικός με το μαγνητικό βορρά. Υπάρχει μία απόκλιση ανάμεσα στον βορρά που δείχνει ο χάρτης, στο βορρά που δείχνει η πυξίδα και στον γεωγραφικό βορρά που είναι βορρά, και στο βορρά, σας μπερδεύω, είναι βορράς τετραγωνισμού. Είναι κάποια στοιχεία τα οποία ανά περίοδο και ανάλογα την εποχή προσθέτεις, ούτως ώστε να κάνεις σωστό προσανατολισμό του χάρτη ως προς τον βορρά. Ο τίτλος σε ένα χάρτη και βλέπετε και εκεί δεξιά τα στοιχεία για να μπορέσεις να φτιάξεις το χάρτη με τα στοιχεία που είπαμε πιο πριν. Τι έκδοση είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι, η έκδοση του χάρτη, και πάρα πολύ σημαντική η κλίμακα. Δεν νοείται και δεν πρόκειται να συνοηθούν ποτέ δύο άτομα, τα οποία βρίσκονται σε διαφορετική απόσταση μεταξύ τους, έτσι, όταν ο ένας έχει το χάρτη της περιοχής της συγκεκριμένης σε κλίμακα 1 προς 100.000 και ο άλλος έχει σε κλίμακα 1 προς 50.000. Δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να συνοηθούν όσον αφορά να δουλέψουν συντεταγμένες ή να δουλέψουν μήκος. Έτσι. Τώρα πολλές φορές στις επιχειρήσεις, όταν κάποιοι γνωρίζουν ή σε μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, όταν κάποιοι είναι ντόπιοι και γνωρίζουν το χώρο, δεν χρειάζονται καν χάρτη. Έτσι, έχουμε πάρα πολλά περιστατικά, τα οποία λέει, ναι, πού είμαστε, βγαίνοντας από το χωριό θα κάνεις τη διασταύρωση στον προφήτη Ηλία, θα ανέβεις στην ανηφόρα και μετά την ανηφόρα, όπως θα κατεβαίνεις στο δρομάκι δεξιά, φτάνεις. Αυτοί ξέρουν. Δεν το συζητάμε καθόλου και προσανατολίζονται πάρα πολύ καλά. Όταν αυτό όμως θέλει να μεταφερθεί στην Αθήνα, όταν εμένα στο κέντρο επιχειρήσεων μου δίνανε φωτιά Βρυτανία στον προφήτη Ηλία. Ναι ρε παιδιά, πού είναι ο προφήτης Ηλίας? Δώσε μου συνταγμένες και αργούσαμε πάρα πολύ για να βρούμε, εμείς που δεν ξέραμε το χώρο, έτσι, πού είναι το συγκεκριμένο σημείο για να μπορέσουμε να παρακολουθήσουμε το τι γίνεται. Να, ο προσδιορισμός σημείου που δίνει κάποιες οδηγίες το πώς θα βγάλουν τις συνταγμένες ούτως ώστε να μπορέσουν να εστιάσουν και να βρούνε και να πούνε σε κάποιον για ένα συγκεκριμένο σημείο το πώς είναι. Έτσι. Άρα όλα αυτά τα στοιχεία είναι πάρα πολύ σημαντικά γιατί εκτός από το χάρτη και την αποτύπωση που κάνει πρέπει να υπάρχουν όλα αυτά γύρω-γύρω για να μπορέσουν να σε βοηθήσουν στη δουλειά σου. Το να έχεις έναν απλό χάρτη που να έχει αυτά τα πράγματα πάνω, να μην ξέρεις καλά, δεν συζητάμε για την κλίμακα κλπ. Αλλά να μην ξέρεις τι είναι αυτές οι απεικονίσεις, το τι είναι, το πώς δουλεύουν, ποιοι χάρτες είναι δίπλα. Γιατί θέλω να πάρω κι άλλο ένα σημείο, πού θα τον βρω. Όλα αυτά τα πράγματα είναι πάρα πολύ σημαντικά και πρέπει να υπάρχουν σε ένα χάρτη για να μπορέσεις να δουλέψεις επιχειρησιακά. Έτσι, όταν το θες για λόγους αναψυχής ή τουριστικούς ή ξέρω εγώ τι, δεν είναι ανάγκη να έχεις όλα αυτά τα πράγματα. Ή αν θες να κάνεις περπάτημα. Οποιονδήποτε χάρτη και να πάρεις, να ορίσεις τη διαδρομή πάνω κάτω, τη βρίσκεις, δεν έχεις πρόβλημα. Όμως, όταν θέλεις να το δουλέψεις επιχειρησιακά,
θέλεις όλα αυτά τα στοιχεία που δείχνει, είναι αναγκαία και πρέπει να υπάρχουν. Μιλάμε για πυξίδες και μιλάμε και για όργανα, έτσι. Ουσιαστικά, όταν έχεις ένα χάρτη και θες να το δουλέψεις και να στήσεις σε ένα κέντρο επιχειρήσεων ή να δώσεις κατευθύνσεις σε μερικούς ανθρώπους οι οποίοι πρέπει να δουλέψουμε παρέα για να αντιμετωπίσουμε μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, εκτός από το χάρτη πρέπει να έχουμε και άλλα πράγματα μαζί, έτσι. Πρέπει να έχουμε ένα υποδεκάμετρο, για να μην χρησιμοποιήσουμε το χαρτί, τη λωρίδα του χαρτιού που είπαμε που την κάνουν, πρέπει να έχουμε ένα υποδεκάμετρο για να μετράμε τα μήκη. Ή κυκλοφορεί στο εμπόριο, πολλοί από εσάς μπορεί να το γνωρίζετε, είναι ένας τέτοιος χάρακας, ο οποίος ουσιαστικά, δεν ξέρω αν τον βλέπετε, που εκτιμώ πως ναι, έχει επάνω τις κλίμακες. Κάθε σημείο του, κάθε ακμή του είναι χαραγμένο απάνω ανακλίμακα. Οπότε τι χάρτη έχεις χάρτη 1 προς 50.000, 1 προς 20.000. Πας στο αντίστοιχο εδώ πέρα 20.000, μετράς πάνω στο χάρτη και σου δίνει ακριβώς το πραγματικό μήκος, το φυσικό μήκος. Χρειάζεται μια κλίμακα συντεταγμένων. Είναι μια γωνία που θα δούμε όταν θα πάμε στην πράξη πώς θα το δουλέψουμε. Σαφέστατα πρέπει να έχεις ένα μυρογνωμόνιο, έτσι, για να μετράς τα αζημούθια, που θα τα πούμε την Τετάρτη για τα αζημούθια, και μια μαγνητική πυξίδα. Πυξίδες υπάρχουν χιλιάδες είδη. Κατ' εμέ πιστεύω ότι θα πρέπει να έχετε περίπου αυτή την αμερικανικού τύπου που δείχνει, έτσι. Είναι αυτή η πυξίδα που έχει και σκόπευτρο απάνω για διάφορους λόγους που θα τους συζητήσουμε και θα δούμε, έτσι. Είναι το τι ακριβώς μπορεί να κάνει. Αυτή είναι μια απλή πυξίδα η οποία δεν στοιχίζει τίποτα, και υπάρχει και παλιές πυξίδες οι οποίες είναι κορυφή, έτσι, αμερικανικού τύπου, η οποία έχει όλα τα στοιχεία πάνω, μέχρι και τα χιλιοστά πυροβολικού που λέγαμε. Δεν ενδιαφέρουν τον πολύ κόσμο, αλλά τέλος πάντων είναι μια παλιά καταπληκτική πυξίδα που σε βγάζει ασπροπρόσωπο. Αυτού του είδους. Παρ' όλα αυτά, όλες οι πυξίδες κάνουν δουλειά, αρκεί να προσέχουμε. Τι εννοώ να προσέχουμε? Οι πιο απλές πυξίδες, για να το πω έτσι, είναι πιο ευάλωτες. Έτσι, άρα, αν την κρατάς στη μέση σου και προχωράς, αν έχεις εγγράφα στη ζώνη, μπορεί να δείξει άλλα στοιχεία. Αν προχωρήσεις σε ένα σημείο, ξέρω εγώ, ανάλογα τα πετρώματα και το τι υπάρχει γύρω-γύρω, υπάρχει περίπτωση να μην δείξει τον πραγματικό βορρά. Δεν θα δείξει νότο, έτσι, αλλά δεν θα δείξει αυτό ακριβώς που θέλεις. Γι' αυτό όσοι θέλουν και θέλουν να ασχοληθούν, ας διαθέσουν κάτι παραπάνω και ας βρουν μια αμερικανικού τύπου, και κατ' εμέ όσο πιο παλιές τόσο καλύτερες. Και για να πάμε στον προσανατολισμό, έτσι, βασικά χρειάζεται πυξίδα. Έτσι, αποτελεί σημαντικό βοήθημα στα χέρια του χρήστη, ειδικά όταν οι καιρικές συνθήκες είναι άσχημες. Εκεί, όταν χάνουμε την επαφή, χρειάζεται η πυξίδα. Και η πυξίδα τι είναι? Ένα σημαντικό λάθος που κάνει ο κόσμος, που κάνουν πάρα πολλοί. Έτσι, παίρνεις την πυξίδα, την ανοίγεις, κοιτάς ένα σημείο και σου δείχνει προς τα που είναι ο βορράς. Αρχίζεις και περπατάς. Κλείνεις την πυξίδα, τη βάζεις στην τσέπη, αρχίζεις και περπατάς. Συνεχίζεις πιο πέρα, περπατάς 1, 2, 3, 4 χιλιόμετρα, ξαναβγάζεις την πυξίδα, σου δείχνει που είναι ο βορράς ή σε ποια γωνία θες να κινηθείς, θα τα πούμε αυτά, και αρχίζεις και συνεχίζεις το περπάτημα. Μετά από 2-3 χιλιόμετρα πάλι τη βγάζεις. Τεράστιο λάθος. Τεράστιο λάθος, με τεράστια απόκλιση στο που πηγαίνεις, έτσι, και πιθανώς να σου δημιουργήσει και πρόβλημα. Όταν θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα δρομολόγιο, τι κάνουμε? Προσπαθούμε να πάμε σε ένα ύψωμα. Γι' αυτό έχει το σκόπευτρο αυτές οι πυξίδες που σας έδειξα. Βρίσκουμε είτε το βορρά είτε τη γωνία που θέλουμε να κινηθούμε. Βάζουμε στο μάτι μας κάτι μακριά, στα πολλά χιλιόμετρα, ένα χαρακτηριστικό σημείο. Είτε αυτό είναι ένα δέντρο μόνο του, είτε ένα σπιτάκι, είτε ένα ξοκλήσι, είτε είναι κάτι. Και πάμε σε αυτό. Και από εκεί μετά παίρνουμε το καινούριο αζημούθιο για να κινηθούμε.
Το να χρησιμοποιούμε την πηξίδα κάθε 10 λεπτά ή κάθε 2 χιλιόμετρα προκειμένου να βρίσκουμε τον δρόμο μας είναι τελείως λάθος, έχει τεράστια απόκλιση και θα οδηγήσει σε πολύ μεγάλο λάθος στη διαδρομή και μπορεί να σε βγάλει και αλλού. Προσανατολισμός, έτσι. Εντάξει, είπαμε για να προσανατολίσουμε το χάρτη, το πάνω μέρος του κλπ. Θα πρέπει να ξέρουμε και εμείς μερικά βασικά σημεία. Θα είναι στο επόμενο μάθημα, απλώς τα δείχνουμε εδώ πέρα λίγο, έτσι. Κάποια από αυτά, το ένα είναι με τη μεγάλη και τη μικρή άρκτο, το βράδυ, για να μπορέσουμε να προσανατολιστούμε προς τα που είναι ο βορράς, ώστε να μπορέσουμε να κινηθούμε. Ωραία, άντε και βρήκαμε που είναι ο βορράς. Τα υπόλοιπα, θυμάστε όταν πηγαίναμε στο σχολείο, το μαθαίναμε στο σχολείο εμείς, δεν ξέρω τώρα πλέον τι γίνεται. Είναι αυτό που λέγαμε, κοιτάζω την Ανατολή, πίσω μου είναι η Δύση, αριστερά μου ο Βορράς και δεξιά μου ο Νότος. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό και αν μείνει στο μυαλό μας μέσα και μπορέσουμε να βρούμε ένα από τα 4 σημεία, έτσι είναι πρωί και βλέπουμε την Ανατολή, κοιτάζω την Ανατολή, πίσω μου είναι η Δύση, αριστερά μου ο Βορράς και δεξιά μου ο Νότος. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Έτσι, πώς μπορούμε να προσανατολιστούμε με τον ήλιο, με τη σελήνη, με τα αστέρια, με το ρολόι. Πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι, εκτός από ψηφιακό. Δεν θέλει ψηφιακό, θέλει δείκτες. Αλλά και ψηφιακό να έχεις, πάλι λύνει το πρόβλημα. Γιατί κάνεις ένα σκαρίφημα, τι ώρα σου δείχνει 11 και 15 το ψηφιακό. Ωραία, κάνεις ένα σκαρίφημα με τους δείκτες, γιατί αυτούς χρειάζεσαι για τον ήλιο και θες και ένα σπίρτο για να κάνει τη σκιά. Και πάμε να δούμε τώρα για το χάρτη και πώς βρίσκουμε σημεία στο χάρτη. Όταν θέλουμε να πούμε σε κάποιον πού να πάει και το τι να κάνει. Έχουμε ένα χάρτη της κεντρικής Μακεδονίας, έχει ένα κομμάτι της Θεσσαλίας κάτω αριστερά, πιάνει και λίγο Θράκη από εκείνη τη μεριά. Τέλος πάντων είναι ένας πολύ μεγάλος χώρος. Εμείς τι θέλουμε σε αυτό? Καταρχάς πρέπει να βρούμε στους στρατιωτικούς χάρτες, και οι πολιτικοί οι σοβαροί πλέον που αρχίζουν και φτιάχνουν συστήματα τέτοια, έχουν δύο γράμματα που χαρακτηρίζουν τις περιοχές, τα οποία είναι μοναδικά. Δεν υπάρχει άλλο, δεν υπάρχει περίπτωση να βρεις LG στην Αγγλία ή LF στην Αμερική. Είναι για όλο τον κόσμο, είναι όλα ίδια, οπότε όταν δώσεις το LF ξέρεις ποια συγκεκριμένη περιοχή είναι. Παρ' όλα αυτά δεν μας ενδιαφέρει αυτό εμάς. Εμάς μας ενδιαφέρει το ακριβώς αντίθετο. Όταν θα πάρουμε ένα χάρτη, να δούμε τα σημεία, τα γράμματα αυτά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν θέλουμε να δώσουμε συντεταγμένες να ξέρουμε τα δύο αυτά γράμματα. Άρα θέλουμε να εστιάσουμε σε ένα χώρο προς Σέρες. Σέρες νομίζω είναι αυτή η περιοχή. Ή όχι, θα το δούμε. Έτσι, και θέλουμε να πάμε σε αυτό το σημείο. Βρίσκουμε τον αντίστοιχο χάρτη που είναι 1 προς 50.000. Άρα μεγαλύτερη απεικόνιση, μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Μικραίνει είπαμε ο αριθμός ο δεύτερος, ο παρονομαστής, άρα έχουμε μεγαλύτερη λεπτομέρεια στο χάρτη. Και πράγματι έχουμε την περιοχή ανατολικά των Σερών. Και πείτε ότι θέλουμε να πούμε σε κάποιον ότι πρέπει ένα σημείο ενδιαφέροντος είναι αυτό το στρογγυλό με το κόκκινο. Εκεί πέρα. Το πιο απλό τι θα πούμε, έλα στο Γάζορο ή ανέβα στον Άγιο Χριστόφορο και έλα στο υψωματάκι απάνω να με βρεις. Ναι, αλλά δεν θέλουμε να ακουστεί. Για διάφορους λόγους. Ή ξέρω εγώ, δεν υπάρχει λόγος να το πούμε. Έχουμε το χάρτη και θέλουμε να πούμε τι, 1 προς 50.000, να γίνει κίνηση ή να βρεθούμε ή να γίνει οτιδήποτε σε αυτό το σημείο. Βλέπετε δεξιά πάνω έχουμε το KE, το ΚΕ. Άρα να το πρώτο σημείο που έχουμε για να ορίσουμε αυτό το σημείο. ΚΕ. Είναι σημαντικό να το βρούμε.
Το επόμενο που θέλουμε να κάνουμε είναι να δούμε τον τετραγωνισμό. Ο τετραγωνισμός έχει ακριβώς τους αριθμούς πάνω στα τετράγωνα, μάλλον πάνω στις γραμμές, έχουν τους αριθμούς οι οποίοι είναι και αυτοί μοναδικοί και αφορούν το συγκεκριμένο χώρο. Δηλαδή, βλέπετε στον άξονα το Χ έχει το 21, 22, 23, 24 και στον άξονα το Ψ, άρα προς το βορρά, 16, 17, 18, 19 και πάει λέγοντας, έτσι. Άρα, στη συγκεκριμένη περιοχή, για να ορίσουμε το σημείο αυτό που θέλουμε εκεί πέρα το κόκκινο, λέμε ΚΕ, σύμφωνοι, τι, είναι δεξιά από το 22. Άρα τα λέω αργά για να βλέπετε τι είναι, έτσι. ΚΕ είναι στον δεξιά από το 22, άρα 22 και πάνω από το 18. Άρα ορίζοντας το τετράγωνο αυτό, 22-18, είναι αυτό το τετράγωνο. Άρα λέγοντας σε κάποιον για το συγκεκριμένο χάρτη ΚΕ 22-28, εννοούμε τη συγκεκριμένη περιοχή. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτε άλλο. Ούτε κίνηση, ούτε πάνω στο δρόμο, ούτε κάτω από το δρόμο. Αυτό το τετράγωνο είναι που μας ενδιαφέρει. Ναι, αλλά αυτό το τετράγωνο είναι 500x500. Τι χάρτης είπαμε είναι, 1 προς 50.000. Είναι αρκετά μεγάλο. Έτσι, άρα τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να χωρίσουμε αυτό το τετραγωνάκι σε 10 ίσα σημεία για να πάμε στα 25 μέτρα πάνω κάτω για να το βρούμε. Χωρίζουμε και ουσιαστικά αυτό το κομματάκι πλέον είναι τι? 22, 1, 2, 3, 4, ναι, και 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5,5, 6. Αυτό είναι λίγο, γιατί είναι 25 μέτρα συμπλήν η απόκληση. Έτσι, άρα όταν θέλουμε να διηγηθούμε, πού πάμε? Λέγοντας ΚΕ 22,4, 1,85, ορίζουμε ακριβώς το σημείο αυτό που θέλουμε να καταδείξουμε. Άλλο παράδειγμα. Η Αλιστράτη. Δεν θέλουμε να το πούμε με το όνομα. Θέλουμε να ορίσουμε αυτό το σημείο. Πώς θα το ορίσουμε? Πού είναι? Είναι στο δεξιά από το 23, ναι. Και είναι και πάνω από το 19 ή πάνω στο 19. Θα το δούμε, ναι. Άρα 23-19, ΚΕ πάντα, έτσι 23-19 ορίσαμε το τετράγωνο. Θέλουμε να το κάνουμε πιο αναλυτικό. 23-9, 19-0 ή 1. Και το 1 σωστό είναι. Και ορίσαμε το σημείο που θέλουμε να καταδείξουμε. Δεν είναι τόσο δύσκολο νομίζω μετά από τόσα που είπαμε. Αν το δείχναμε αυτό στην αρχή, ίσως και να μπερδευόμασταν λίγο. Έτσι, άλλο σημείο. Τι είναι εκεί? Πρώτη σερών. Μάλιστα. ΚΕ που δεξιά από ποιο είναι? Δεξιά από το 24. Και πάνω από ποιο? Από το 17. Άρα ΚΕ δεν είστε κοντά να σας ακούω. 24-17. Και αν θέλουμε να το ορίσουμε ακόμα περισσότερο, (24-2) 17-8. Άρα μάθαμε και πώς να ορίζουμε τα σημεία πάνω στο χάρτη. Και κάτι άλλο πολύ σημαντικό που πρέπει να δούμε είναι το εξής. Γιατί χρειάζονται συνταγμένες, που το λέω και το φωνάζω πάρα πολύ καιρό σε πάρα πολλούς και φίλους και συναδέλφους και εθελοντές. Μάθετε χάρτη. Ναι.
κάποιος ο οποίος δουλεύει στην περιοχή του ξέρει πάρα πολύ καλά και ξέρει πώς να κινηθεί και πώς να πει και στους άλλους που είναι από την περιοχή να κινηθούν. Όταν όμως κάποιος εμφανίζεται και δεν ξέρει, όταν κάποιοι εμφανιστήκανε στο μάτι και έπρεπε να πάνε σε μια περιοχή στην οποία δεν τη γνωρίζανε, το να πας στο εκκλησάκι του Αγίου Ιωάννη για τους ντόπιους είναι απλό. Πώς θα κινηθεί ένας που δεν ξέρει, δεν πρέπει να έχει ένα χάρτη? Και είναι πάρα πολύ σημαντικό τα τοπονύμια. Έτσι, πραγματικό γεγονός στα Τουρκοβούνια. Πρόβλημα στα Τουρκοβούνια. Έτσι, διάθεση. Τέλος πάντων, ένα σημαντικό γεγονός το οποίο έπρεπε να γίνει που δόθηκε στα Τουρκοβούνια. Το μυαλό μας εμείς εδώ στην Αθήνα πήγε απευθείας στα Τουρκοβούνια, δεν το συζητάμε και αρχίσαμε να κάνουμε ενέργειες προς εκείνη την κατεύθυνση. Αλλά δεν ήταν εκεί. Γιατί υπάρχει η ίδια ονομασία ανάμεσα στα Μελίσια και στη Νέα Πεντέλη. Και ήταν εκεί και όχι στα Τουρκοβούνια, τα γνωστά Τουρκοβούνια τα οποία υπάρχουν στην Αθήνα. Ξέρετε, οι Αθηναίοι είναι οι μόνοι οι οποίοι δεν έχουν πρόβλημα με τον προσανατολισμό. Και μάλιστα λένε κάποιοι ότι πώς είναι δυνατόν οι Αθηναίοι, και εγώ Αθηναίος έτσι, πώς είναι δυνατόν οι Αθηναίοι να είναι καλά στα μυαλά τους όταν ο ήλιος ανατέλει από τον Τρελό, έτσι λεγόταν ο ημιτός, και δύει στο Δαφνί. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι ήταν ενδιαφέροντα αυτά που είπα, έτσι το είδα εγώ τουλάχιστον, και προσπάθησα να φτιάξω μερικά πράγματα για να τα δείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Αναστόπουλε, συγγνώμη. Μπορείτε να κάνετε stop sharing. Ωραία. Μπορούμε να προχωρήσουμε στις ερωτήσεις? Βεβαίως. Ωραία. Η απόλυτη θέση σχετίζεται με τις γεωγραφικές συντεταγμένες, γεωγραφικό μήκος και γεωγραφικό πλάτος που χρησιμοποιούνται για τον εντοπισμό κάθε σημείου στην επιφάνεια της γης. Σωστό. Σωστό. Γεωγραφικό μήκος και γεωγραφικό πλάτος το χρησιμοποιούμε για οποιοδήποτε σημείο σε όλη τη γη. Έχετε έναν χάρτη με το δίκτυο των γραμμών αυτών και ένα χωρίς το δίκτυο των γραμμών αυτών, όπου ένας καπετάνιος βρίσκεται σε ένα σημείο και εκπέμπει σως. Ποιος χάρτης θα τον διευκολύνει να δώσει το στίγμα του στο λιμεναρχείο για να τον βρουν? Όλοι χρησιμοποιούν τους χάρτες οι οποίοι είναι εγκεκριμένοι. Έτσι, και ειδικά πλοίο ή καπετάνιος ο οποίος δεν έχει χάρτες της υδρογραφικής υπηρεσίας δεν νοείται να κινηθεί. Έτσι, όπως και το λιμενικό χρησιμοποιεί πάρα πολύ τους χάρτες της υδρογραφικής υπηρεσίας, οι οποίοι είναι ξεκάθαροι και αναλυτικοί. Άρα δεν νομίζω ότι θα πρέπει οποιοσδήποτε βρίσκεται δεν μιλήσαμε για θάλασσα, αλλά τέλος πάντων σε κάποιο πλοίο να έχει χάρτη ο οποίος να είναι χωρίς τα τετράγωνα, χωρίς συντεταγμένες. Τι σχήμα έχουν οι γραμμές αυτές στην υδρόγειο σφαίρα που απεικονίζει περίπου το πραγματικό σχήμα της γης? Έχουν όλες οι γραμμές το ίδιο μέγεθος? Δεν καταλαβαίνω ακριβώς την ερώτηση, όμως οι γραμμές αυτές είναι τεχνητές, έτσι, σαφέστατα. Άρα τις έχουμε ζωγραφίσει, ούτως ώστε να μπορέσουμε να βρίσκουμε γεωγραφικά μήκη και πλάτη, παίρνοντας σαν δεδομένο τη γραμμή του Ισημερινού, και άρα πάνω και κάτω, και παίρνουμε και τους μεσηβρινούς, με τον πρώτο μεσηβρινό που είπαμε ότι τον έχουμε απεικονίσει, έχουμε τραβήξει τη γραμμή να είναι στο Greenwich, ούτως ώστε ανατολικά και δυτικά οι επόμενες γραμμές είναι αυτές που μας δείχνουν το γεωγραφικό μήκος και το γεωγραφικό πλάτος. Κάθε χαρτογραφική προβολή έχει συνέπειες στην απεικόνιση, εννοώντας το σχήμα ή στις αποστάσεις των γεωγραφικών χαρακτηριστικών?
Σωστό. Όταν πας να κάνεις μία προβολή, σαφέστατα έχεις παραμόρφωση. Αυτό έγκυται πλέον στους χαρτογράφους να μπορέσουν να κρατήσουν ακριβώς τι θέλουμε. Θέλουμε την ακρίβεια, θέλουμε να δούμε τα σημεία, θέλουμε να δούμε δρομολόγια. Το τι ακριβώς θέλουμε, κάπου χάνεις, κάπου κερδίζεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις μία προβολική απεικόνηση ενός στρογγυλού πράγματος, να το κάνεις απεικόνηση σε επίπεδη επιφάνεια. Όμως, όταν μικραίνεις την επιφάνεια, άρα πας σε χάρτες τοπογραφικούς, από 1 προς 50.000 και κάτω, εκεί δεν έχεις καμία παραμόρφωση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Αναστόπουλε. Κυρία Γεωργιάδου, μας ακούτε? Μάλλον έχει κάποιο τεχνικό πρόβλημα. Οπότε, κύριε Αναστόπουλε, μπορούμε να σας αποδεσμεύσουμε για απόψε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπέροχη παρουσίασή σας και σας περιμένουμε στο επόμενο σεμινάριο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και θα τα πούμε την Τετάρτη και πιστεύω ότι θα είναι το αντικείμενο πιο επιχειρησιακό, οπότε θα είναι και πιο ενδιαφέρον. Δεν ξέρω αν με ακούτε, δεν ξέρω. Έχω ένα θέμα με τη σύνδεσή μου. Θα το έχω επιλύσει την Τετάρτη και θα είμαστε μαζί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Παναγιώτη τον Αναστόπουλο για όλη την γνώση που μας μετέφερε σήμερα και ευελπιστώ και σε μετέπειτα συνεργασία με τον ίδιο. Να είσαι καλά. Να είστε καλά όλοι. Να είστε καλά κι εσείς. Καλή νύχτα σε όλους.